Όχι Γιάννη, θα στα κόψω τα χεράκια. Δεν τα χτυπάμε στο τραπέζι όταν παίζει το pick-up. Τι εισαγωγάρα, τι κομματάρα. Look at them yo-yos, that's the way you do it. You play the guitar on the MTV. Ένα τραγούδι που χαρακτήρισε το MTV βέβαια και το βίντεο κλιπ αυτού του τραγούδιου. Με αυτό ξεκινήσαμε κυρίες και κύριοι και σας καλωσορίζουμε σήμερα στο πρώτο τελευταίο πειρατικό βινίλιο της σεζόν. Χαμός γίνεται στο στούντιο για κάποιο λόγο. Έτσι ξεκινάμε. Σήμερα συνεχίζουμε γιατί σήμερα θα την τελειώσουμε αυτή. Θα τον κλείσουμε το φάκελο εκπομπές. Παλαιές εκπομπές. Ναι, σήμερα θα τον κλείσουμε γιατί αύριο θα κάνουμε κάτι άλλο στην τελευταία εκπομπή. Οπότε σήμερα κλείνουμε το φάκελο παλιές εκπομπές. Αλλά ξεκινάμε το πειρατικό βινίλιο. Μην χαλάσουμε τώρα στα πέναλτι, δεν θα χαλάσουμε τώρα τα έθιμα. Με μια Βερονίκη η οποία είναι ασταμάτητη τελευταία. Δεν σταματιέται. Σαρδαμολόγος. Με τα Σαρδάμ. Είπατε ότι δεν θα τα ξαναπείτε αυτά. Εκείνη ξεκίνησε. Αυτό το φίδι, Σαύρα. Είναι πολύ ωραίο πάντως. Λοιπόν, Βερονίκη, δώσε Σαρδάμ στον κόσμο. Στο λαό μου, απλόχερα. Ναι. Λοιπόν, το email μας είναι το info@vinyliotvshow.gr. Η σελίδα μας στο Facebook για τα μηνύματά σας Vinyl TV Show. Στο X βάλτε hashtag πειρατικό βινίλιο και το Viber 698 400 5000. Και εκεί που δεν το περίμενες. Χαριτομενιά, Παύλα. Στις καθυστερήσεις. Σήμερα κυρίες και κύριοι ολοκληρώσαμε και το ράδιο Αρβίλα. Κλείσαμε τη σεζόν, τα είπαμε αυτά νωρίτερα. Εδώ πάμε στο τηλεοπτικό μας καταφύγιο. Άρε πειρατικό βινιλιάκι. Άρε βινιλιάκι. Άρε βινιλιάκι. Άρε βινιλιάκι. Ποδαρικό θα μας κάνει. Θα μας κάνω εγώ, γιατί γύρισα στην οθόνη σου και νομίζω ότι είδα εμένα. Ήσουν εσύ, αλλά τώρα δεν είσαι εσύ. Κάποιος σε κέρδισε τελευταία. Αυτό το τραγούδι έχω την κατάρα όταν το ακούω να θυμάμαι Γιάννη Πάριο. Γιατί σας το έχω ξαναπεί, δεν το θυμάστε, γιατί είχα πάρει μια κασέτα και τους είπα βάλαν τα Restraits, αλλά εκεί που τελείωσε το 20 λεπτό το τελευταίο έβαλε Γιάννη Πάριο, πήρε από μόνος μια πρωτοβουλία. Και εκεί που άκουγες τα Restraits, αφού πάπω ο Γιάννης ο Πάριος. Παιδιά, το γυρνούσα εγώ μετά με το Νταλαβέρι. Αυτό που λέει ο Γιάννης και για πολλά δισκάδικα, δισκοπολία, για πάρα πολλά δισκοπολία, αλλά και για μας τους πειρατές, ένας μάλλον παράνομος τρόπος κάποιων εσόδων. Για μας τους πειρατές ήταν περισσότερο χατζηλίκι και πληρώναμε τα έξοδα των σταθμών. Για τα δισκάδικα ήταν πιο επαγγελματικό, αλλά μάλλον παράνομο. Ήταν οι εγγραφές, όχι μάλλον, σίγουρα. Ναι, ήταν οι εγγραφές που παίρναν τους δίσκους και τους γράφαν σε κασέτες. Και νομίζω ότι δεν θα ξεχάσουμε όλοι όσοι το ζήσαμε αυτό, πόσο, με τι λαχτάρα περιμέναμε η κασέτα που παραγγείλαμε να ετοιμαστεί για να την πιάσουμε στα χέρια μας. Χαρά είχαμε. Ναι, με τεράστια χαρά. Και αυτός που ήταν γρήγορος, ο Δισκοπόλης, επιβραβευόταν με την προτίμησή μας, ακόμα και αν ήταν σχετικά μακριά. Φυσικά. Το άξιζε. Και αυτό γινόταν από τα δισκοπολία, από εμάς τους πειρατές μας παραγγεία, μας πέραν δηλαδή, κάναμε μερικά, και από τους DJ στα βραδινά μαγαζιά. Γράψε το πρόγραμμα. Ναι, το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα σε κασέτα. Γράψτε μου το πρόγραμμα. Και το πολύ αστείο που κάνετε εσείς, που έπαιρνε τηλέφωνο άλλος και εγγραφή. Οπότε ήταν ολόκληρη ιστορία. Μα είστε τόσο αστείο ακόμα και τώρα που το κάνεις καμιά φορά για να γελάσουμε μεταξύ μας. Που έπρεπε να σταματήσει, μιλούσε κανείς, το άφηνε και πρέπει να πατήσει άλλο στο ρεκ. Γιατί έδινες στον ακροατή τη δυνατότητα να γράψει ένα τραγούδι από την αρχή ως το τέλος. Και να το έχει καθαρό. Είναι πως στα μπουζούκια λέγαμε είναι παραγγελιά. Έτσι λέγαμε είναι γεγογράφηση. Τι αστείο. Λοιπόν, ποιος θα μας κάνει ποδαρικό? Μας κάνει ποδαρικό ένας πολύ νεαρός και επίμονος φίλος που νομίζω στην 80η προσπάθεια να βγει στον αέρα. Νομίζω έχει ξαναβγεί. Δεν ξέρω αν έχει ξαναβγεί ο συγκεκριμένος. Έχει ξαναβγεί, είδες πως το είπα. Άρα να ξέρεις, είναι μεγάλο κατόρθωμα το ότι βγαίνεις απόψε, αλλά... Κάτσε, θύμισε μου το όνομά σου. Είμαι ο Γιώργος. Γεια σου Γιωργάρα μου. Γεια σας, έχω ξαναπάρει άλλες 2 φορές. Μία με τον μπαμπά μου και μία μόνος μου. Και είχες βγει, έτσι δεν είναι? Με τον μπαμπά σου με μπέρδεψε. Ναι. Ωραία, Γιώργο, από πού μας καλείς? Σκαλώ από τη Δράμα. Εσύ Γιώργο, θέλω να σε ρωτήσω κάτι τώρα. Λόγω της ηλικίας σου το ρωτάω βέβαια. Ποιες εκπομπές μπορεί να θυμηθείς εσύ από τη δεκαετία του 70 και τη δεκαετία του 80? Εκπομπές. Δεν μιλάμε για καρτούνς, έτσι. Όχι.
Για ό,τι και να μιλούσαμε, τι έκανες εσύ δεκαετία του 70, θέλω να Εσύ πότε είσαι γεννημένος? Ας το πάμε ανάποδα. Ποιος σε διατηρεί έτσι? Ναι. 50 χρόνια. Πότε γεννήθηκες? Εγώ ξέρω τι έκανε στη δεκαετία του 80. Δεν υπήρχες. Εκτός αν έχεις τον μπαμπά κοντά για βοήθεια του κοινού και μπήκε αυτός λίγο μέσα να μας βοηθήσει, ρε παιδί μου. Ο μπαμπάς μου είχε πει να πάρω στα καρτούνς για το Candy Candy. Ο μπαμπάς σου είπε να μας πάρεις και να μας πεις για την Candy Candy. Και επειδή εσύ δεν έβγαζες τον άνθρωπο στον αέρα όταν έπαιρνε για τα καρτούνς, βγήκε τώρα σε εκπομπές να σου πει να παίξεις Candy Candy. Θέλω να πεις, ο μπαμπάς σου ντρεπόταν να πάρει ο ίδιος να ζητήσει την Candy Candy και έβαζες. Γιατί να ντραπεί, ρε φίλε? Όχι, το Candy Candy. Πιο ωραίο. Είχα ψάξει και είχα βρει ένα κλιπ, ένα σπάνιο του ξέχασα πώς... Κομφούζιο. Ναι. Που ήταν η πρώτη συνάντηση του Αντώνη Κανάκη με τον Γιάννη Σερβετά. Ωραίο αυτό. Τα ανέκδοτα. Όταν είχες πάει με τους ανεκδοτάδες στο Κομφούζιο. Δεν ήταν αυτή η πρώτη φορά που είχαμε βρεθεί, αλλά τέλος πάντων. Τηλεοπτικά νομίζω. Τηλεοπτικά είχαμε βρεθεί πιο μπροστά, γιατί εγώ ήμουν στο Club FM, θυμάσαι. Και θα κάναμε ένα πάρτι στο δρόμο, street party, ένα μεγάλο κτλ. Και το διαφημίσαμε στη δικιά σας εκπομπή. Οπότε στείλανε εμένα από το ραδιόφωνο. Και θυμάμαι που ήταν η πρώτη φορά, αλλά στην ουσία πρώτη επίσημα που μιλήσαμε ήταν τότε με. Ωραία, Γιωργάρα, επειδή είναι λίγο δύσκολο να διαλέξεις εκπομπές από τη δεκαετία του 70 και του 80, κάνε την αφιέρωσή σου, φίλε, για να το προχωρήσουμε. Και θα διαλέξουμε εμείς. Βασικά να πω και ένα τραγούδι για να αφιερώσω το τραγούδι καλύτερα. Θέλεις και ένα τραγούδι? Φυσικά θα την αφιερώσω σε εσάς, αλλά το τραγούδι θα διαλέξω το Englishman New York. Ωραία. Που να πω ότι μάθετε εσείς. Από Σώτη Βολάνη ή από Στίν? Σταμάτα, ρε. Βρέα. Σταμάτα. Φυσικά από Στίν. Είδες τι άνθρωπος είναι, ρε Γιώργο, αυτό το φίδι. Γράψτε το λίγο, Κωστάκη, στον υπολογιστή μου. Ναι. Αν μπορέσετε να το βάλετε, αν δεν μπορέσετε, εντάξει, δεν πειράζει. Το τραγούδι θα το αφιερώσω όσο πήραμε τηλέφωνο, δηλαδή στη μάμα μου την Αθανασία, στον... Μη μας ξαναπροσβάλλεις έτσι. Ξεκίνησε ήδη. Το έχουμε και σε audio και σε βίντεο κλιπ. Τι προτιμάς? Audio, ναι. Και η αφιέρωσή σου? Η αφιέρωσή μου είναι σε όλους όσους πήραμε φέτος. Όπως είπα, το μπάμπα μου το Πασχάλη, στη μάμα μου την Αθανασία, στην αδερφή μου τη Δέσποινα και στην ξαδέρφη μου τη Μαρία. Ωραία. Και να πω και ένα τελευταίο. Τις προάλλες, μαλώναμε εγώ και η μαμά μου, επειδή καθόμουν αργά για να βλέπω την εκπομπή, και μου είχε πει ότι και αυτή έκανε το ίδιο με το Σαμάν. Τι γλυκό! Άκου τι γλυκό τώρα που είναι αυτό το πράγμα που μας λες, έτσι. Γιώργο, τη μάνα σου έμοιασες. Ναι, γι' αυτό. Και μόλις είπα αυτό, της είπα το μήλο κάτω από τη μιλιά θα πέσει. Ακριβώς αυτό είναι. Αλήθεια. Έχουμε πει για αστείο, λέμε μερικές φορές, ότι μεγαλώνουμε γερά παιδιά, γενναίες και γενναίες γερών παιδιών. Η μαμά σου ξενυχτούσε με το αμάν, εσύ ξενυχτάς με το πειρατικό βινίλιο και ελπίζουμε και το παιδί σου να ξενυχτήσει. Αλήθεια τώρα. Ναι, βέβαια, να ξενυχτάει μαζί μας όταν θα μεταδίδεται στον αέρα η πορεία μας στην εντατική. Ή να ξενυχτάει το παιδί σου, Γιώργο, ή να ξενυχτάει μαζί μας ή να μας ξενυχτήσει όταν έρθει η ώρα μας. Στο μετόχι θα είμαστε, τέλος πάντων. Θα είναι reality. Στο μετόχι. Στο φτηνά. Αν βρούμε. Γιωργάρα, να είσαι καλά, αγόρι μου. Φιλιά σε όλη την οικογένεια. Φιλιά. Bye bye. Και τη μαμά. Γεια σου, Γιωργάρα. Άρα, Γιωργάρα. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Εξωγήινους χαρακτηρίζει ο Sting τους Βρετανούς, τους καθαρόιμους Βρετανούς. Έτσι. Που θα πάνε στη Νέα Υόρκη ξαφνικά. Κάτι σαν εξωγήινους. Λοιπόν, παιδιά, ελάτε να παίξουμε κάτι από εκπομπές. Σήμερα λίγο θα μπούμε και στη δεκαετία του 90. Για λίγο, έτσι. Όσο πατάει. Όχι πολύ μέσα στη δεκαετία του 90. Στο ξεκίνημα, γιατί στην ουσία ήταν και τότε που ξεκινάει η τηλεόραση. Αυτοί που ξέρουν τα προγράμματα. Το πρόγραμμα που γνωρίζουμε, η ιδιωτική τηλεόραση, τα πρώτα χρόνια ήταν. Το κάνει ό,τι κάνω, ρε παιδιά, που μου το λέγαν σήμερα στο ραδιόφωνο με αληφαίρι. Ποιο ήτανε?
Τι ήταν το κάνω. Θα το δούμε. Δεν σου πω. Το Club 100 που γράφεται εδώ είναι το Club 100. Άστο αυτό. Το αφήσαμε ήδη. Το σβήσαμε. Εδώ δεν σβήστηκε όμως. Τέτοιοι είναι. Λοιπόν, τι λέτε να παίξουμε για. Αυτό το κάνει ό,τι κάνω. Μια που το ανέφερε. Δεν ξέρω. Δηλαδή κάτι μου λέει, αλλά δεν θυμάμαι. Ας το θυμηθούμε. Τι ήταν το κάνω. Ας το θυμηθούμε. Ζέλε. Φέρει είναι αυτή. Εδώ έχουν βρει τα παιδιά κάνει ό,τι κάνω από ό,τι βλέπω. Έλα, Ζέλε. Ξεκινά, αγόρι μου. Εγώ το θυμάμαι το κάνω ό,τι κάνω. Τι κάνω. Ό,τι κάνω. Ζευγάρι Γάμα, Άννα Βύση, Γιώργος Ζάχος, υπάλληλος. Γεια σου, Ανιά. Καλησπέρα. Καλή. Ευχαριστώ. Καλή επιτυχία σας εύχομαι. Ωραίο χάλι. Κάτσε να το δεις. Έλα εδώ, μη φεύγει. Έλα εδώ, χάλι. Και τώρα η σειρά των παιχτών μας να μιμηθούν το γραφικότατο τύπο και ξεκινάμε από την Άννα Βύση. Χαλιά, χαλιά, χαλιά. Πουλάω χαλιά. Ωραία χαλιά. Πουλάω εγώ χαλιά. Έλα εδώ καλοκαίρι να σου εξηγήσω τώρα. Κοίτα εδώ χαλί, μάνα μου. Κοίτα εδώ χαλί, μάνα μου. Περσικό χαλί, έτσι. 10.000 για σένα. Μόνο 10.000. Εδώ έχω κι άλλα μετά να σου πω. Τη θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά αυτή την εκπομπή. Είχε πλάκα, ήταν ωραία και νομίζω ήταν και από τις πρώτες εκπομπές που χρησιμοποίησαν γέλια τα οποία δεν ήταν. Δεν ήταν κονσέρβα. Ναι, αυτά τα κονσέρβα, τα γέλια τα που λέμε. Τι καλουτά βλέπω. Ναι, είχε. Δεν θυμάμαι καθόλου την εκπομπή αυτή. Μάλιστα. Οπότε υπήρχε ένας ηθοποιός και έπαιζε κάτι και μετά προσπαθούσαν να κάνουν αυτό που έκανε αυτός. Αυτό ήταν. Και υπήρχε προφανώς ένας καλλιτέχνης και ένας απλός. Ένας καλλιτέχνης με έναν πολίτη, ας πούμε. Για να τον ξεκολλάει, να μην τρέπεται. Ωραίο. Βερονίκη. Ρε παιδιά, τι ωραίες εκπομπές. Εγώ έτσι τα βλέπω και πραγματικά εντυπωσιάζομαι. Με τα κόνσεπτ εντυπωσιάζομαι πάρα πολύ. Είχε φοβερό. Λοιπόν, η Γεωργία έβλεπε και αυτή καθάρματα όταν μεγάλωνε και θυμάται πώς. Αμάντα καθάρματα. Αυτά τα καθάρματα. Και θυμάται πώς η μαμά της ήταν αρθέ Θεσσαλονίκη να σας συναντήσει και είχα σκάσει στο κλάμα, ήταν δημοτικό, θυμάται, και είχα ζητήσει απλά να μου πάρει ένα αυτόγραφο και τώρα κάθομαι και σας βλέπω επιτέλους, λέει, και είμαι μόνη μου και μπορώ να σας χαρώ. Να είστε καλά, ρε παιδιά. Μας θυμίζουν μια εκπομπή η οποία λέγεται Playback με παρουσιαστή τον Σταμάτη Κραουνάκη. Αυτή δεν τη θυμάμαι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και Σταμάτη την εκπομπή αυτή. Λέει ότι δύο παίκτες στο τελευταίο μέρος τραγουδούσαν ζωντανά. Σταμάτη μου, με συγχωρείς, δεν θυμάμαι. Η Ολυμπία το θυμίζει αυτό. Νομίζω ότι έχουμε και ένα απόσπασμα. Έχουμε, για να το δούμε. Έχουμε. Για ελληνικά, με ένα χρονόμετρο που δουλεύει, με βαθμολόγια ηλεκτρονικά, με ένα κομπιούτερ που ζωγραφίζει, τραγούδια κυρίως. Άφθονα δώρα. Τώρα που το είδα λίγο κάτι θυμήθηκα εγώ. Ναι, κάτι μου ήρθε. Και ένα Walkman στέρεο για τον νικημένο. Walkman στέρεο. Όλοι κερδίζουν στο playback. Ας περάσουμε όμως στους σημερινούς μας παίκτες που είναι η Κοντογιαννοπούλου Μαρία, αλλά προτιμώ να με φωνάζετε Μέρη. Θαυμάσια Μέρη, λοιπόν. Πες μας με τι ασχολείσαι. Ιδιωτικός υπάλληλος. Και αγαπάς το ελληνικό τραγούδι? Αρκετά. Ακούς ελληνικό τραγούδι, έχεις Ακούω. δυσκολία? Μάλιστα. Έχεις ένα πάντως στην τσέπη σου για να μας το κάνεις playback. Πολύ ωραία. Τους χαιρισμούς μας στο Σταμάτη και αυτό που έχω πει 1000 φορές. Θυμάστε πράγματα που δεν θυμάσαι μέχρι να δεις να γυρίσεις πίσω. Είναι χρονομηχανή κανονικά. Λοιπόν, παιδιά, ναι. Αθλητικό Σάββατο επίσης, που ήταν βγήκε μετά από την αθλητική. Όχι, βγήκε πριν. Εδώ βλέπω. Είναι πιο πριν από το Αθλητικό Σάββατο. Λογικό δεν είναι αυτό. Και μάλιστα. Και η Αθλητική Παρασκευή είναι πιο πριν και από το Αθλητικό Σάββατο. Ήταν μεσημεριανό απογευματινό. Σαν να θυμάμαι. Να μην αναφερθώ στην μου. Αθλητική Τετάρτη, έτσι που χαμός. Και βέβαια ήταν και το χαρακτηριστικό του ήταν ότι έδειχνε αγώνες πυγμαχία. Και αγώνες πυγμαχίας. Για κάποιο λόγο. Τι έχετε και Αθλητικό Σάββατο? Ζελέ είσαι, Ζελέ. Και ξυφασκία. Το Σάββατο δεν είχε πρωτάθλημα ποδοσφαίρου, οπότε έπαιρνε να δείξουν και άλλα σπορ. Το αθλητικό, όχι έπαιρνε, προφανώς το Αθλητικό Σάββατο σαν να είχε μια εξειδίκευση σε όλα τα υπόλοιπα σπορ εκτός από το ποδόσφαιρο. Α, ναι, βέβαια. Και Γιάννης Αργυρίου μετέδιδε αγγλικό πρωτάθλημα το Σάββατο. Δηλαδή κανάλι της Αγγλίας, το βίντεο με τους καθιερωμένους αγώνες του αγγλικού ποδοσφαίρου. Θυμάστε πώς κυνηγούσαμε το αγγλικό ποδόσφαιρο και το πρωτάθλημα? Κοντά σας μέσω του Αθλητικού Σαββάτου. Το Αθλητικό Σάββατο που στο. Κυρίες και κύριοι, το Αθλητικό Σάββατο
Πριν από την Αθλητική Κυριακή. Υπήρχε ένας άλλος παρουσιαστής. Ο πρώτος δεν ήταν, ήταν νομίζω Νίκος Σισμάνης λιγότερο, ο οποίος έχει κάνει, μας το έστειλε χθες ένας φίλος και το θύμισε, όταν ήταν ασπρόμαυρη τηλεόραση, έπαιζε ας πούμε Ουγγαρία, Τσεχοσλοβακία, Σοβιετική Ένωση. Η μια ομάδα φορούσε άσπρα κόκκινα και η άλλη κόκκινα με άσπρα. Τελειώνει το πρώτο ημίχρονο, στο οποίο μάθαμε ότι νικούσε η Σοβιετική Ένωση 1-0. Και με το που ξεκινάει το δεύτερο, μαθαίνουμε ότι νικάει η Τσεχοσλοβακία 1-0. Γιατί μπερδευτήκαμε με την σε αυτό που λες, εγώ θυμάμαι ο Ολυμπιακός παίζει στο Split, δεν θυμάμαι, και είχε χάσει μεγάλο σκορ, 6-1. Και είχε μπερδέψει το άσπρο με το κόκκινο και έλεγε έβαλε γκολ ο Ολυμπιακός. Το ακύρωσαν περίπου. Μου κάνει εντύπωση. Και δεύτερο γκολ. Πόσα γκολ τους ακύρωσαν? Έπρεπε τα ανάποδα. Είχε πλάκα τότε. Εντελώς διαφορετικά. Λοιπόν, πάμε στο διαφημιστικό, παιδιά. Πάμε στο διαφημιστικό για να πάρουμε μπρος μόλις επιστρέψουμε έως την 1. Imagine 897, εκεί μας βρίσκεται ραδιοφωνικά και επιστρέφουμε. Imagine 8, 9, 7. Η μουσική όπως τη φαντάστηκες. Μουσικάρες. Αυτή είναι η βόλτα της ζωής, η διαδρομή της ζωής, όπως θέλετε μεταφράστε το νόημα είναι το ίδιο και το καταλαβαίνουμε. Αυτή είναι η Dire Straits βέβαια. Σήμερα αυτή είναι στα pick-up μας, η εκπληκτική Dire Straits. Ένα συναυλιακό μου αποθυμένο είναι οι Dire Straits, δεν τους έχω δει ποτέ ζωντανά και θα ήθελα πάρα πολύ να τους είχα δει. Και επιστρέψαμε στο δεύτερο μέρος του πειρατικού βινιλίου, κυρίες και κύριοι. Πρώτη τελευταία εκπομπή για τη σεζόν. Ο Πορτιέρης βρίσκεται εδώ πιο φιδίσιος από ποτέ. Παρόν. Περνάμε την εποχή του χρυσού από χθες με την πιο όμορφη από ποτέ, η οποία Παρούσα. είναι και αυτή εδώ, Βερονίκη. Είναι λίγο μητροπολιτικό το τζάκετ. Ναι, είναι. Είναι λίγο, ναι. Είναι λίγο. Κινεζιά μου βγάζει, αλλά τέλος πάντων ωραίο, πάρα πολύ όμορφο. Γιάννη μου, και θεσμικός, πουλόβερ, ασπρόμαυρος, καταπληκτικός Ιωάννης Σερβετάς. Θα κουνήσει το κεφαλάκι, κυρίες και κύριοι, για όλη την Ελλάδα ο Ζελένσκι. Έτσι. Χαρείτε τον όσο τον έχετε. Πρώτο τελευταίο κούνημα κεφαλιού. Το μαράκι είναι δίπλα του. Καλησπέρα. Κούκλα και αυτή. Κούκλα και ο Νικολής πίσω με τα μπλε, τα φώτα επάνω του. Γεια σου, Νικολή. Έγινε. Και κυρίες και κύριοι, τώρα το πρώτο μουσικό απόφθεγμα της ημέρας. Λοιπόν, πάμε Βόρεια Αγγλία τώρα. Έγινε. Ο Άγγλος διευθυντής ορχήστρας, ο Τόμας Μπέχαμ, και όχι Μπέκαμ, για τους φίλους του ποδοσφαίρου, έλεγε ότι οι Άγγλοι δεν αγαπούν τη μουσική, αλλά αγαπούν απόλυτα το θόρυβο που κάνει. Τι ανοησίες. Τον Μπόχαμε. Από πού να το πιάσεις τώρα? Ποιον βρήκε, τι είπε, τι νόημα, πώς έγινε η μετάφραση, τι διάβασε, τι έχει στο χαρτί του, όλα είναι μπερδεμένα. Ας κάνουμε ας το ξεπεράσουμε τον Μπόχαμε. Ο Κωστάκης είναι εκεί. Καλησπέρα. Γεια σου Κωστάκη. Τι αγόρι μου, τι έπαθες? Μια χαρά, όλα καλά, τέλεια. Και ο Θάνος παραμονή, όχι πρωτοχρονιάς θα έλεγα, παραμονεύει μια και κάνει. Με τα βάρη και τα κιλά. Πόσα κιλά είναι αλήθεια εκεί φορτωμένα, ρε Θάνο? 20, 40, 60, 80 160 κιλά για να τον βοηθάνε να σηκώνει αυτό το μαραφέτη, το γερανό που η τύχη. Ο χαμός, τι γίνεται με τους ήχους? Τους έχει οργανώσει η Μαρία. Όταν έχει τη Μαρία πάντα είναι. Είναι και η Μαρία, αλλά είναι και από χθες πήραν τα πάνω τους με τις αφιερώσεις. 2-0 έχουμε αφιερώσεις. Το control room, κυρίες και κύριοι, που δεν έχει πάρει ούτε μία αφιέρωση. Τίποτα από 10 Ο Ζελένσκι τι κάνει εκεί?
Είναι παντού. Κουνάει το κεφαλάκι. Και από εκεί. Κουνιέται το κεφαλάκι και από το control room. Παιδιά, είναι εκεί η αλήθεια. Έφυγε από εδώ και πήγε. Έφυγε από εκεί, πήγε εκεί. Δεν έφυγε. Εμφανίστηκε. Μάλιστα. Αλήθεια εξαφανίστηκε. Και βέβαια ο Θεόφιλος. Για να δούμε και το Θεόφιλο. Ο Θεόφιλος τι μαγικά γίνεται. Δείξ' τον. Απατεώνα, ναι. Και ο Θεόφιλος, κυρίες και κύριοι. Ωραία. Εν τω μεταξύ, η Βελόνα προχώρησε αυτό το σερί που είχε αυτός ο δίσκος Money for Nothing, Walk of Life και μετά Your Latest Trick. Μετά ακόμα ένα και μετά το για πάντα μαζί σε αυτό το νηφόρι που λένε ζωή ήταν στο δίσκο, στην δικιά μου κασέτα. Λοιπόν, Βέρο μου. Να διαβάσω ένα πολύ ωραίο μήνυμα της Γλυκερίας, η οποία λέει ότι όλο το χειμώνα μας παρακολουθούσε με την κόρη της την Αγάπη. Η οποία όμως Αγάπη έφυγε σε σεζόν στην Κρήτη. Και μαζί με το βινίλιο έχει φύγει και η Αγάπη. Οπότε είναι δύσκολα τα πράγματα για τη Γλυκερία. Και λέει: έλα ρε Γλυκερία, ελπίζω να γυρίσετε γρήγορα. Γιατί λέει: κάναμε τα πατουσάκια μας με την Αγάπη, λέει, και σας βλέπαμε. Και ελπίζω λέει, να γυρίσετε γρήγορα και να γυρίσει και το παιδί μου και να γίνουν όλα έτσι όπως πρέπει. Άρα Γλυκερία, μην μας κάνεις έτσι, ρε γαμώτο. Ναι, λοιπόν. Και το τραγούδι και όλα ταιριάζουν. Ναι, πραγματικά ταιριάξε ακριβώς. Είναι μια σειρά ξένη από ό,τι καταλαβαίνω εδώ. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Το οποίο έπεσε στην ΕΡΤ το 1984. Είναι αμερικάνικη σειρά. Καταρχήν, γιατί μας μιλάς για σειρές? Είναι εκπομπή, μήπως? Εκπομπές, συγγνώμη, δικό μου, Σαρδάμ. Ξεκάθαρα. Αμερικάνικη από ό,τι καταλαβαίνω, το οποίο έδειχνε κάποια περίεργα πράγματα που συμβαίνουν στην Αμερική και έπαιζε και στην ΕΡΤ το 1900. Και μάλιστα ο τίτλος αυτής της εκπομπής είχε γίνει και σλόγγαν λίγο. Το απίστευτο και όμως αληθινό. Το οποίο έγινε και απίστευτο και όμως ελληνικό μετά. Ναι, πρώτα έγινε κάποιος. Που τέριαζε πιο πολύ. Και είχε το ίδιο περιεχόμενο. Έχουμε πλάνα, λέει, από αυτή την εκπομπή ο Ζελέ. Ο Ποιος Ζελές? Και έτσι μπήκα στον κόσμο των σκηνιών. Στα 13 του ο Κέβιν είναι ο νεαρότερος επαγγελματίας στο είδος του. Τι αστείο. Βρισκόμαστε στην πατρίδα του Κέβιν, στο Στέφεν Σίτι της Βιρτζίνια, όπου προετοιμάζεται για μία από τις επιδείξεις που θα δώσει στα διάφορα ροντέο φέτος. Κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη μου χαρά. Αυτές ήταν εκπομπές, κυρίες και κύριοι. Έλα, ρε Βερονίκη. Λοιπόν, μια άλλη που μας λένε είναι τηλεφώνα μου να σου πω. Όπα. Τη θυμάται η φίλη η Ράνια, γιατί τη βλέπαμε στο σαλόνι στην έγχρωμη Sony. Να σε διακόψω λίγο. Ναι. Φαντάζεστε σε κάποια ταινία επιστημονικής φαντασίας, σε ένα παράλληλο σύμπαν, φαντάζεστε τέλος πάντων μετά από πολλά χρόνια να υπάρχει μια εκπομπή και να στέλνει μήνυμα κάποιος στο τηλέφωνο και να λέει μια εκπομπή που υπήρχε ήταν το πειρατικό βινίλιο. Και να λένε οι άλλοι αυτοί που θα είναι τότε εκεί, το πειρατικό βινίλιο. Πού το θυμήθηκες? Το θυμάται κανείς? Είναι θεός χωρές τους. Καλά, για σας θα το λένε. Εγώ θα παίρνω και θα λέω ναι, ήμουν και εγώ εκεί. Εγώ τα θυμάμαι. Συγγνώμη. Όχι, παρακαλώ. Η Ράνια λοιπόν μας λέει αυτή την εκπομπή. Τηλεφώνα μου να σου πω. Τη θυμάται πολύ έντονη γιατί την έβλεπε στην έγχρωμη Sony της και στο τηλεφωνικό κέντρο δούλευε μια οικογενειακή φίλη. Οπότε καθόμασταν και περιμέναμε να τη δούμε στο πλάνο που θα παίξει. Δεν έπαιζε και πολύ συχνά. Τι ήταν, κουτσομπολής? Δεν ξέρω, δεν γράφει κάποια λεπτομέρεια. Έχετε βρει κάτι τέτοιο? Τηλεφώνα μου να σου πω. Αλήθεια, το έχετε βρει? Για πάμε, Ζελέ. Και μετά τα υπηρώτικα τραγούδια που ακούσαμε από τον Αλέκο Κιτσάκη, έφτασε η στιγμή του πρώτου τυχερού του καντράν της απόψινής μας εκπομπής, που είναι από την Αθήνα, όπως και η κυρία Δαμιανίδου, και έχει τον τηλεφωνικό αριθμό 67 23 425. Δίναν και τα νούμερα. 77 94 012. 77 94 012. Τον περιμένουμε. Απευθείας μετάδοση λοιπόν του τηλεφώνου. Τι λες, ρε παιδί? Έστελνε στο τηλέφωνο σου. Δεν κατάλαβα. Αν ήσουν τυχερός. Κάπως κέρδιζες, ναι. Σου λέγανε και το. Κάτσε να ακούσουμε το τηλεφωνικό. Να το κέντρο. Ποια ήταν η γνωστή μας? Δεν ξέρω. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το τηλεφωνικό. Όχι, Ελλαδάρα. Εντάξει. Πάντα. Συγγνώμη, σίγουρα Ελλάδα. Από το αρχείο έχουμε το τηλεφωνικό πρόβλημα. Και ήταν το καλύτερο απόσπασμα από όλα. Και ωραίο εφέ που ως εμφανιζόταν το τηλεφωνικό κέντρο δίπλα. Για πάμε στο δικό μας καντράν να δούμε τι. Ο τυχερός του καντράν που είναι συνδεδεμένος αυτή τη στιγμή στο Viber είναι ο Χρήστος. Γεια σου, Χρήστο. Καλησπέρα. Καλώς. Γεια σου, φίλε Χρήστο. Πού βρίσκεσαι, πες μας? Είμαι Λάρισα. Ωραίος. Καλώς όρισες στην παρέα μας. Καλώς σας βρήκα. Στα 56 μου πρώτη βράδυ στον αέρα. Τι ωραία. Καλώς τον λοιπόν. Ποτέ δεν είναι αργά. Κάλιο αργά παρά ποτέ που λένε. Έτσι. Μπράβο, Αντώνη. Υδροχός εγώ. Υδροχός. Χριστάρα μου το μόνο. Κοιτάξτε προχθές πότε ήταν στο... προς τα Τελής, εσύ κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι τώρα.
Τι? Δεν κατάλαβα. Άκουσα πριν μερικές εκπομπές. Ναι. Μιλούσατε κάτι για τα ζώδια και άκουσα και εσύ υδροχό. Ναι, είμαστε πολύ υδροχό εδώ μαζεμένοι. Δεν μου λες, Χριστάρα, τι έχεις θυμηθεί εσύ από τις παλιές εκπομπές στην τηλεόραση? Θυμόμουν μια σειρά που έλεγε η οικογένεια Γόλτον. Όχι σειρές. Χρήστο, όχι σειρές. Όχι σύριαλ, όχι σειρές, μόνο εκπομπές. Και μάλιστα την οικογένεια Γόλτον την είχαμε δείξει. Στις σειρές. Μπορεί να μην το είδαμε. Μάλλον δεν το είδαμε. Εντάξει, εγώ τώρα είχα πάρει αυτή τη σειρά. Και μια διαφήμιση που τώρα δεν έχετε διαφημίσεις. Αν είχες πάρει για αυτή τη σειρά, θα σου πω καληνύχτα John Boy. Και θα πρέπει να κάνεις την αφιέρωσή σου τώρα, Χριστάρα. Σε εσάς και σε όσους βλέπουν το βινίλιο. Και έχουμε τον χρόνο πάλι να σας ξαναέχουμε έτσι, να σας βλέπουμε. Χρήστο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, φίλε μου. Χαρήκαμε που σε γνωρίσαμε. Φιλιά πολλά. Γεια σου. Οπότε πάμε εμείς σε κάποιες εκπομπές. Το παιχνίδια χωρίς σύνορα το δείξαμε ποτέ? Όχι, αυτό ποτέ το δείξαμε. Δεν το δείξαμε. Υπήρχε μια διχογνωμία γιατί εμείς το θυμόμασταν σαν early 90s, αλλά υπάρχουν κάποιοι φίλοι που επιμένουν ότι όχι, ξεκίνησε τη δεκαετία του 80 το παιχνίδια χωρίς σύνορα. Θα μπορούσαμε να είχαμε λύσει αν κάποιος από εσάς, κύριε Κιούση, που είχε την τζίπα, θα έλεγα εγώ, να ασχοληθεί να απαντήσει αυτό το ερώτημα. Μάλλον είναι early 90s. Να είναι καλά. Απαντιέται εύκολα το ερώτημα αυτό. Απλά δεν θέλω να είμαι ανάγωγος προς τους τηλεθεατές που φαντασιώνονται ότι το βλέπανε δεκαετία του 80. Οπότε για δώσε μας την απάντηση. 90s. Κωστάκι, 90s. Είναι το 93 ξεκίνησε. Καταλάβατε, κύριε Καρνάκη? Καταλάβατε? Τώρα που μας απαντήσατε, καταλάβαμε. Εκθέτετε τους τηλεθεατές. Δεν είχατε την ενημέρωση. Έχω το μαγαζί και φαντάζομαι το μαγαζί γεμάτο κόσμο που το διασκεδάζουμε και μαθαίνουμε από τα τηλέφωνα της εποχής, όσο με τον άλλο, ότι πηγαίναμε και βγαίναμε πάντα τελευταίοι, προτελευταίοι. Γιατί η Ελλάδα πήγαινε για να περάσει καλά η ομάδα, για διάφορα παιχνίδια. Και με παίρνει τηλέφωνο η γυναίκα μου και διάφορα και μου λένε είμαστε πολύ καλά και μπορεί να κερδίσουμε κιόλας. Και είμαστε στον μπαρ, τα πίνουμε από τη μια μεριά και από την άλλη μεριά έχουμε το τηλέφωνο να δούμε πώς. Και κερδίζουμε. Και γίνει το σκοτωμό. Δηλαδή, όσο δεν ήπιαν τα παιδιά εκεί, ήπιαμε εμείς τα μπαρ. Εσείς αφορμή ψάχνετε για να πιείτε κάτι παραπάνω. Μια παροιμία, δεν ξέρω αν μπορώ να την πω στον αέρα. Ναι, πες την. Αφορμή γυρεύει πρωτοβάθμια κλάση. Έγινε σκοτωμό. Για ρίξε, πάτα ένα play και βάλε και εικόνα. Γιατί αυτό που θέλω να πω για τα παιχνίδια χωρίς σύνορα είναι ότι γινόταν παγκοσμίως χαμός με αυτή την. Ναι, ήταν από όλη την Ευρώπη. Ήταν ωραία παιχνίδια, έχει πλάκα. Και ήταν ομάδες από όλη την Ευρώπη. Δεν ξέρω αν η εκπομπή αυτή πήρε τον τίτλο της από το τραγούδι του Peter Gabriel, το Games Without Frontiers, War Without Tears, ή το αντίθετο, γιατί ο Peter Gabriel μιλάει στο τραγούδι του και λέει ότι θα μπορούσαν οι πόλεμοι κατά κάποιο τρόπο. Πιο παλιό δεν ήταν το τραγούδι του Peter Gabriel? Ναι, νομίζω ότι πρέπει να ήταν πιο παλιό. Να γίνονται χωρίς, δηλαδή δεν χρειάζονται. Θα μπορούσαν τα παιχνίδια χωρίς σύνορα να είναι οι πόλεμοι μας. Αυτή είναι η πόλεμη. Και ήταν διασκεδαστικά. Δάφνη Μπούκοτα, Χωρίς σύνορα από την αρχαία Ελλάδα, με κεντρικό θέμα τους μύθους του Αισόπου. Πάρα πολύ σωστά. Επί τη ευκαιρία να συστηθώ Αίσοπος. Μπόκοτα. Και ασφαλώς το μπλε το ελληνικό, η ομάδα του Δήμου της Αθήνας. Ήταν άτυποι Ολυμπιακοί αγώνες. Και διαγωνίζονταν συγκεκριμένες πόλεις, δηλαδή μία πόλη από κάθε χώρα. Ναι. Ωραία φάση. Πολύ ωραία φάση. Φαντάζομαι ότι ήταν. Το ΝΑΤΟ το ωραίο, το μπλε, το γαλάζιο, το ελληνικό. Πώς παίρνουν βαθμούς, πώς πήγαινε, αυτό το θυμήθηκα. Ωραία φάση. Η Κατερίνα εδώ κάνει μια ωραία πρόταση για την εκπομπή, απίστευτο και όμως αληθινό, και λέει στην Ελλάδα μπορούμε να το ονομάσουμε ελληνικό και δεν μας κάνει καμία εντύπωση πλέον. Θα μπορούσε να είναι μια καινούργια εκπομπή. Περιφραστικό και ακριβές. Επίσης έχει εμφανιστεί η Νατάσα που χθες έφτιαχνε το μαλλί, το οποίο δεν έστρωνε και τελικά δεν βγήκε. Και μου το έκλεισε στον αέρα. Και στο έκλεισε και λέει ότι ο άντρας της θα της το φυλάει για πολλά χρόνια ακόμα και γελάει. Η οποία θέλει να εκφράσει τον εκνευρισμό της και να μας θυμίσει πώς όταν έπεσε ένα έργο ή κινούμενα σχέδια, κάναν διακοπή για να δείξουν Βουλή. Και τι εκνευριστικό πράγμα ήταν αυτό, τότε στην παλιά τηλεόραση, γιατί σταματούσε το πρόγραμμα για να δείξουν πολιτικούς. Κάτσε μισό λεπτό. Μόνο σε έκτακτα περιστατικά συνέβαινε αυτό. Νομίζω. Όταν είχαν, ας πούμε, ομιλίες ίσως, ολομέλεια και έφτανε η ώρα να μιλήσει ο Πρωθυπουργός, κόβαν το πρόγραμμα να μιλήσει ο Πρωθυπουργός. Δημοκρατικά κόβαν το πρόγραμμα. Ναι. Δική μας είναι η αίρετο, ότι θέλουμε θα την κάνουμε. Θυμάμαι χαρακτηριστικά, βλέπαμε Μάκεν Ρόου με τον Μπορκ, ήταν τελικός,
ο Μάκιν Ρότ ότι ήταν φοβερός και τρομερός, αλλά ο Μπορκ ήταν η φορά που τον κέρδισε κιόλας. Και βλέπουμε όλο το τένις, 2-2, 7-7 και φτάνουμε στο tie break. Και έχουμε βάλει μια σαμπάνια με το φίλο μου τον Γιώργο στο ψυγείο και περιμένουμε να κερδίσει ο Μπορκ και να βγούμε στο μπαλκόνι και σταμάτησε. Τελείωσε. Βουλή. Βγήκε, η Δύση τελείωσε. Και παίρναμε τηλέφωνο να μάθουμε τι έγινε. Γιατί τα χρόνια ήταν δύσκολα. Ναι, πού να μάθεις. Δεν είδαμε ποτέ τι έγινε. Δηλαδή, το έδειξαν την άλλη μέρα, ξέρεις, το μεσημέρι. Το είδατε σε ντοκιμαντέρ. Αλλά ήταν φοβερό. Ξαφνικά τελείωνε, το κλείναν, γεια σας, φεύγαμε. Ωραία. Πού πάμε? Πάμε στο πέραμα, νομίζω, να συνδεθούμε με την πιο γλυκιά κατσαρόλα της αγάπης, μέρες που είναι. Καλό είναι να συνδεθούμε. Γεια χαρά. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, αγόρια και κορίτσια. Γεια σου, κατσαρόλα της αγάπης. Χαιρόμαστε που είσαι και πάλι εδώ. Καλώς σε βρήκαμε. Τι γίνεται, τι ετοιμάζεις για το Πάσχα? Μεγάλο Σάββατο, μαγειρίτσα. 12 η ώρα το μεσημέρι. Πού θα είσαι? Πρώτη ανάσταση. Πού θα είστε? Πέραμα στο... Ναι, πού ακριβώς εννοώ? Φλέμινγκ 89 στο πέραμα. Φλέμινγκ, στην οδό Φλέμινγκ. 89. Φλέμινγκ 89, 12 το μεσημέρι, Σάββατο, μαγειρίτσα. Έτσι, η κατσαρόλα της αγάπης. Τι ωραία. Και μετά Κυριακή το Θωμά μοιράζουμε και τρόφιμα. Ναι. Γιατί όλη τη μεγάλη εβδομάδα θα μοιράσει ο Δήμος ή άλλες δομές, όλα αυτά, και εμείς θα μοιράσουμε μετά. Ναι. Υπάρχει μια συνεχόμενη ροή στα τρόφιμα για τους άπορους και άστεγους. Μπράβο σας, μπράβο σας. Ωραίος προγραμματισμός. Ωραία δράση αυτή για αυτές τις μέρες και όχι μόνο. Πέρα από αυτή τη δράση, θυμήθηκες εκπομπές από τα παλιά? Θυμήθηκα μια εκπομπή του Φρέντι Γερμανού. Το αλάτι και πιπέρι? Που παρουσίαζε, που έφερνε όλους τους, μέχρι και τον πατριώτη μου, το συγχωρημένο τον Ξυλούρη. Το αλάτι και πιπέρι. Ναι. Έκανε τα πορτρέτα τους. Και το αλάτι και πιπέρι ήταν μία από τις πιο... από τις κορυφαίες, θα έλεγα, εκπομπές στην ιστορία της ελληνικής τηλεόρασης, και ο Φρέντι ήταν, πώς να το πω, είχε μια κομψότητα, αλλά και ένα περιεχόμενο. Ήταν ο συνδυασμός αυτών των δύο μοναδικό. Μια από τις πιο όμορφες πραγματικά εκπομπές στην ελληνική τηλεόραση. Και έκανε και πολύ ωραίες συνεντεύξεις, δηλαδή ήταν ταυτόχρονα και είχε περιέργεια για να ακούσει τις απαντήσεις και για πολλά θέματα, και ήταν και ιδιαίτερα διακριτικός και ευγενικός μαζί. Γενικότερα υπήρχε ένας πολιτισμός γενικότερα. Θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση. Ναι. Το φίλο μου το Μπασοκτζή, γιατί και εγώ προέρχομαι από το παλιό ορθόδοξο Πασόκ. Λοιπόν, όταν κάνεις, φίλε μου, έτσι, όταν κάνεις, φίλε μου, εκπομπή, συνέντευξη στο ράδιο Αρβίλα, μην κρατάς το μικρόφωνο του Boomers, των Boomers. Μπράβο, ρε. Βάλτο στη θέση του. Έχεις άλλο μικρόφωνο, πρέπει να σου έχει αυτός που πληρώνει, δηλαδή. Καλά, τώρα καλά το πήγαινες. Μας τι μας έπαιξες. Όχι, να σου πούμε τι έγινε. Τα κονδύλια δόθηκαν, αλλά επειδή στις μίζες καταναλώθηκαν κάποια, έμεινε ένα μικρόφωνο. Και ήμουν έτοιμος να πω ότι με βγάζεις από τη δύσκολη θέση τόσο καιρό να του πω, βρε, με το μικρόφωνο των Boomers, και με βάζεις ξαφνικά μες στο κάδρο. Όπως δείξατε για τις φωτοτυπίες στην αστυνομία, έτσι, βγάλει μια φωτοτυπία, κάτι. Μπράβο. Πώς νιώθετε τώρα όλοι εσείς της παραγωγής? Είστε, ρε. Χριστό, σημείωσε τον. Έχει χάρη που είσαι για καλό σκοπό, αλλιώς. Θα ήθελα να παρακαλέσω κάτι μέσα από αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, Δευτέρα ως Παρασκευή κάνεις εσύ στον Νέα Γιώργη στο πέραμα. Εγώ κάνω Κυριακή. Παρακαλώ πολύ, αν γίνεται, έχω μιλήσει στον προϊστάμενο, στο διευθυντή και όλα αυτά, να παίρνω ρεπό και κάθε Σάββατο, για να μαγειρεύω και Σάββατο και Κυριακή. Σωστός. Ωραία, το συντονίσετε, ρε παιδί μου, για να... Ναι. Ακούστηκε, λοιπόν. Πολύ σωστός. Ακούστηκε, μακάρι. Ναι, κοιτάζω, δηλαδή, είμαι σε μια εταιρεία, στη μεγαλύτερη αλυσίδα σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα πλέον. Ναι. Λοιπόν, εγώ δεν ζητάω το ρεπό μου να πηγαίνω για καφέ. Ζητάω το ρεπό μου για να μαγειρεύω για τους άπρους και άστεγους. Ελπίζουμε και φανταζόμαστε ότι αν καταλάβουν το αίτημά σου, δεν μπορώ να φανταστώ μέσα σε ποιο σύμπαν θα αρνηθούν. Και ακόμα καλύτερα, επειδή είναι και τέτοιο το ίδιο επιχείρηση, μπορείς στο πλαίσιο μιας μεγάλης ωραίας εταιρικής κοινωνικής δράσης να το κάνεις και παρέα με τους συναδέλφους σου στην εταιρεία.
Ναι. Λοιπόν, και έτσι θα γίνει. Κατσαρόλα της αγάπης, έχεις την αγάπη μας. Καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα. Πολλά φιλιά. Καλό Πάσχα με υγεία πάνω απ' όλα, παιδιά. Και θα τα ξαναπούμε, φίλε, κάποια στιγμή. Να είσαι γερός, φίλε. Χαρήκαμε πολύ. Γεια σου, να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Λοιπόν, τι ωραία. Πάμε, νομίζω ότι είναι μια καλή στιγμή να πάμε στο αλάτι και πιπέρι. Γιατί ήταν. Το συζητήσαμε, το αναπτύξαμε. Το συζητήσαμε, το είπαμε. Ώρα να το δούμε. Πάμε να το απολαύσουμε και να το θυμηθούμε. Να και άλλη μια πρωτιά που είχαμε στην εκπομπή αυτή. Η Σοφία Βέμπερ στη μοναδική της εμφάνιση στη μικρή οθόνη. Τότε ήταν ο Μακαρίτσος ο Ιούλ Μέστος. Του είπα λοιπόν ότι εγώ, παιδί μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά αυτό δεν μ' αρέσει. Καλά μου λέει. Παιδί μου τον λέγατε. Τι να του πω, πιτσίρικος ήταν. Και αυτός. Και πιο κοντός από μένα εδώ που τα λέμε. Λοιπόν, Φρέντι μου. Κυρίες και κύριοι, η κυρία Μελίνα Μερκούρη είναι απόψε μαζί μας. Ο Ντασάν τα καταφέρνει πάντοτε, πηγαίνει στα πέρατα του κόσμου. Ακόμα κατάφερε να με φέρει στην έρευνα. Δεν είναι καταπληκτικό. Αλλά δεν είναι μόνο ο Ντασάν, είσαι κι εσύ. Δηλαδή οφείλω τα πάντα σε έναν Αμερικανό Έλληνα και σε ένα Γερμανό Έλληνα, αλλά μόνο με όνομα. Αχ, Θεέ μου, αν γίνει η σύγκριση. Ας μην γίνει. Λοιπόν, αλάτι και πιπέρι, να πούμε, το είπαμε και στο Ράδιο Ρεβίλα, να το πούμε και εδώ από το πειρατικό βινίλιο. Είναι σημαντικό γιατί πραγματικά τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ότι σήμερα εμείς είμαστε στον αέρα με την σύμφωνη γνώμη και το πράσινο φως που μας έδωσαν οι άνθρωποι από την Ένωση Τεχνικών Ιδιωτικής Τηλεόρασης Βορείου Ελλάδος. Ο λόγος είναι ότι σήμερα κανονικά απεργούν και κανονικά θα έπρεπε όλα τα παιδιά που εργάζονται εδώ ως τεχνικοί να μην βρίσκονται σήμερα εδώ για να βγάλουμε τις εκπομπές στον αέρα. Από τη μία κατανόησαν ότι είναι οι τελευταίες μας εκπομπές. Σήμερα ήταν το τελευταίο Ράδιο Αρβίλα και έτσι πήραμε το πράσινο φως. Τους ευχαριστούμε. Οι άνθρωποι αυτοί απεργούν γιατί, όπως είπαμε και στην Αρβίλα το νωρίτερα, ζητάνε τα αυτονόητα. Και τα αυτονόητα αυτά πολύ γρήγορα είναι συλλογικές συμβάσεις εργασίας, αναγνώριση των καλλιτεχνικών ειδικοτήτων, ανθρώπινες συνθήκες εργασίας με μέτρα ασφαλείας και υγιεινής σε όλους τους εργασιακούς χώρους και την επαναφορά της άδειας ασκήσεως επαγγέλματος για τις ειδικότητες αυτού του κλάδου. Πολλές φορές όταν ακούς τα αιτήματα σκέφτεσαι το εξής πράγμα, ότι πολλές φορές λέμε οι Έλληνες πολίτες ότι γίνονται πολλές απεργίες στη χώρα μας που δεν θα έπρεπε να γίνονται, αλλά μπορεί να υπάρξει και συνέχεια σε αυτό, ότι πολλές απεργίες δεν θα έπρεπε να γίνονται, γιατί αυτά τα αιτήματα θα έπρεπε ήδη να είχαν ικανοποιηθεί αυτομάτως από τις κυβερνήσεις. Δεν θα έπρεπε δηλαδή να αγωνίζονται οι άνθρωποι, να προσπαθούν αυτοί οι άνθρωποι για να τα πετύχουν. Τέλος πάντων. Και κάποια από τα πράγματα αυτά υπήρχαν και δυστυχώς κάναμε βήμα προς τα πίσω, βήματα στα εργασιακά και καταργήθηκαν. Η μάχη για το αυτονόητο, δυστυχώς. Θυμίζει ο κόσμος, και να με συμπαθάτε για το Φρέντι Γερμανό, υπήρχε και ακόμα πρώτη σελίδα. Βέβαια η πρώτη σελίδα. Τι είπαμε το ένα, να πούμε και το άλλο. Και μπορούμε να δούμε και από την πρώτη σελίδα. Η πρώτη σελίδα ήταν πολύ συγκλονιστική γιατί έπαιρνε και είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα και για τώρα. Δηλαδή, είναι μια εξαιρετική ιδέα διαχρονική. Έπαιρνε πρωτοσέλιδα εφημερίδων του παρελθόντος και τα ανέλυε, έφερνε ανθρώπους πρωταγωνιστές από τη Σπυριδούλα μέχρι ό,τι μπορείς να φανταστείς της εποχής. Εξαιρετική εκπομπή. Ωραία δημοσιογραφία. Και πολύ χρήσιμη. Πολύ και μία ακόμα εκπομπή του Φρέντι Γερμανού μας θυμίζουν. Αυτή είναι η ζωή σας. Ναι, επίσης. Κωνσταντάρας και το μπορούμε να τα δούμε όλα αυτά, παιδιά. Αξίζει, γιατί το αλάτι και το πιπέρι που είδαμε βέβαια ήταν. Καλά, δεν μπορείς να. Δεν έχει και νόημα να τα διαχωρίσεις, να πεις ότι κάτι ξεχώρισε περισσότερο. Αλλά οι εκπομπές του Φρέντι Γερμανού ήταν γενικότερα. Ίσως είχε πιο σπάνιες παρουσίες σε αυτή την εκπομπή στο αλάτι και πιπέρι. Όπως τη Σοφίας Βέμπου που είδαμε και δεν την είχαμε ξαναδεί κιόλας. Ζελέ, τι έχουμε? Έχει βρει εδώ πέρα πρώτη σελίδα, νομίζω. Ωραία, για πάμε. Απόψε μιλάμε για τα χρόνια αυτά. Με φόντο το τελευταίο σπίτι της Έλλης Λαμπέτη στην Κυψέλη. Το κουδούνι στην πόρτα γράφει ακόμα το όνομά της, αρχικά της μάλλον, έψινο λάμδα, 5ος όροφος. Εδώ, στο σπίτι αυτό, η Έλλη Λαμπέτη πέρασε το τελευταίο της αθηναϊκό καλοκαίρι, τον τελευταίο της Αθηναϊκό Ιούνιο, για να είμαστε πιο κοντά στα πράγματα. Και εδώ έρχονταν και την έβλεπαν εκείνον το τελευταίο καλοκαίρι κάποιες τελευταίες πιστές φίλες.
η παρουσία της... Θα μπορούσα πολύ εύκολα να κάτσω και να την παρακολουθήσω όλη την εκπομπή. Πολύ εύκολα θα μπορούσα, αλλά πρέπει να συνεχίσουμε κι εμείς. Και μήπως έχουμε και την τρίτη εκπομπή που είπαμε, έχουμε ετοιμάσει ή να περιμένουμε λίγο? Μπορείτε να μας θυμίσετε... Αυτή είναι η ζωή σας. Αυτή είναι η ζωή σου ή η ζωή σας. Νομίζω, ναι, η ζωή σας πρέπει να ήταν. Θυμάμαι, ας πούμε, χαρακτηριστικά τον Παπαγιανόπουλο, το Διονύση, να συγκινείται πάρα πολύ. Πρέπει να ήταν σε αυτή την εκπομπή. Και ο Λάμπρος Κωνσταντάρας. Αυτά τα 2-3 τα θυμάμαι χαρακτηριστικά. Έτσι. Το Παπαγιανόπουλο, επειδή ήταν και ο αγαπημένος της Ναταλίας, ήταν η φάση που έκλαιγε και τσακώθηκε η Ναταλία με τον πατέρα της, του Φρέντι, γιατί τέτοια ιστορία. Έκανε τον αγαπημένο της ηθοποιό και ήρωα να κλαίει. Γιατί έκλαψε on camera ο Διονύσης Παπαγιανόπουλος. Και θυμάμαι μια ιστορία με τον Παπαγιανόπουλο. Αυτός ήταν από ένα χωριό, το Διακοφτό. Ήταν μεγάλο μέρος στην Πελοπόννησο, το Διακοφτό. Και από ό,τι θυμάμαι τώρα και με πιτσιρικάς, αλλά μου έκανε τεράστια εντύπωση. Και του άρεσε πάρα πολύ να πίνει τον εσπρέσο της εποχής. Θυμάσαι κάτι μεγάλα μηχανήματα που κάνουν από το κάτω του σακουλοχέρι. Οπότε το πήρε αυτό το πράγμα και το έκανε δώρο στο καφενείο του χωριού. Και πήγαν στο χωριό να κάνουν συνέντευξη. Και έλεγε αυτό πάρα πολύ ωραίο. Το είχαν πει, αλλά δεν έχουμε ρεύμα. Και είχαν κρεμασμένη μια πετσέτα και στο ματσούκι. Δηλαδή, και μου έκανε τεράστια εντύπωση και γέλα τώρα το στήσαν, ήταν αστείο, αλλά θέλω να πω ότι είχε ιδιαίτερο χιούμορ. Ήταν μια εκπομπή, σε κέρδισε, έμπαινες μέσα και σε ρουφούσε. Και πάμε, μια που μιλάμε, πάμε στην εκπομπή. Μάλιστα. Λοιπόν, μετά την παράσταση, όταν ο παραγωγός φεύγαμε, πηγαίναμε στο Πορτοχέλι, μας περίμενε καΐκι, πηγαίναμε απέναντι Σπέτσες, γυρίσαμε, το καΐκι μας έφερε πάλι, πηγαίναμε στην παράσταση. Το άλλο βράδυ, ο παραγωγός, ο άλλος, κατευθείαν στα Βίλια, Γιάννος και Παγώνα. Από τα Βίλια, τα ξημερώματα, πήγαινα στα Νιάτα, άλλη ταινία. Τα Νιάτα λεγόταν μια ταινία, μάλιστα. Στις Πέτσες τι γυρίζετε? Στις Πέτσες Μπουμπουλίνα. Στο... που είπαμε, στα Βίλια, Γιάννη και Παγώνα. Τέλος πάντων γινόντουσαν έτσι αυτές οι ταινίες. Και θέατρο μαζί. Από το σπίτι περνούσα επί μία εβδομάδα, 8 μέρες, 9 μέρες, μόνο να ξυριστώ και να πληθώ και να τρέχαλα. Όπου τον λατρεύω αυτόν τον άνθρωπο, δεν ξέρω, τον αγαπάω πάρα πολύ. Φανταστικός. Αυτές οι προσωπικότητες. Αυτές. Με το μικρό τους όνομα, μια ολόκληρη ζωή. Θεούλη μου, πού πάμε, Χριστό? Πάμε στη φίλη μας τη Χαρούλα να μιλήσουμε μαζί της. Καλησπέρα. Τι ωραία και τι ωραίο όνομα. Γεια σου, Χαρούλα. Σας. Έχουμε ξαναμιλήσει. Με αγαπημένη μου παρέα. Με τη Χαρούλα έχουμε ξαναμιλήσει και νομίζω ότι της είχα πει ότι είσαι όνομα και πράγμα, Χαρούλα. Γεια σου, χαιρόμαστε. Είναι η τρίτη φορά. Είναι η τρίτη φορά που μιλάμε. Χαιρόμαστε που σε ξαναβλέπουμε στις τελευταίες μας εκπομπές. Πολύ χαιρόμαστε. Είσαι καλά? Εγώ πήρα πιο πολύ για να σας ευχηθώ καλό Πάσχα. Επίσης, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή αντάμωση μετά. Να είμαστε καλά και να ξαναβρεθούμε. Να είμαστε καλά, Χαρούλα μου. Πες μας τι θυμήθηκες εσύ από τις παλιές εκπομπές. Εγώ λοιπόν, επειδή θυμήθηκα το αλάτι και πιπέρι, με πρόλαβε προηγούμενος ο κύριος. Και είδες ότι... Ναι. Αλλά επειδή είπατε ότι και κάτι λίγο από το 90, ναι. έχω να σας πω το Τσάο Αντένα. Τσάο Αντένα, βέβαια. Ρούλα Κορομιλά. Ναι. Όχι, ο Γιώργος Μαρίνος. Με τον Γιώργο Μαρίνο. Με τις όργαρους. Με τις τσαούσες. Μισό λεπτό, ρε παιδιά, λίγο, γιατί τώρα εδώ λίγο μπερδεύομαι. Το Τσάο Αντένα ήταν όντως ο Γιώργος Μαρίνος με τις τσαούσες. Το έκανε και η Ρούλα ποτέ? Το έκανε, ήταν Μπράβο, μου φαίνεται. Μπράβο Ρούλα, ήταν πιο μετά. Όχι στον Αντένα. Μπορεί να το πήρε κιόλας. Πρέπει να είχε κάνει και η Ρούλα που μιλά στον Αντένα. Το Μπράβο Ρούλα ήταν. Το Μπράβο Ρούλα ήταν στο Μέγκα, νομίζω. Το θυμάμαι γιατί τότε... Το Τσάο Αντένα. Ναι, ωραία. Χαρούλα, αυτό θα παίξουμε λοιπόν. Και πού κάνει την αφιέρωσή σου? Την αφιέρωσή μου την κάνω σε εσάς με πολύ αγάπη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στην οικογένειά μου και σε όλους τους φίλους που μας παρακολουθούν απόψε. Ανταποδίδουμε την αγάπη και χαρήκαμε φέτος που σε γνωρίσαμε, Χαρούλα. Να είσαι καλά. Εγώ χάρηκα. Να είσαι καλά. Πολλά φιλιά σου στέλνουμε. Καλό Πάσχα. Γεια. Ωραία, Τσάο Αντένα λοιπόν, για πάμε. Ετοιμαστείτε να υποδεχθούμε όλοι μαζί μια νέα τραγουδίστρια, τη Ρούλα.
Ναι, ρε παιδιά, ήταν η Ρούλα Κορομιλά, ήταν στο Τσάο Αντένα και ήταν και ο Γιώργος Μαρίνος. Σου γνωρίσω ένα ωραίο αγόρι. Το έκανε για μια περίοδο η Ρούλα και το έκανε. Δεν θυμάμαι αν το είχε κάνει πρώτος ο Μαρίνος ή το έκανε μετά όταν έφυγε η Ρούλα από τον Αντένα. Αυτό θυμάμαι. Αυτό και εγώ δεν θυμάμαι, νομίζω ισχύει το δεύτερο. Μετά ήταν ο Γιώργος Μαρίνος. Πρώτα το είχε κάνει η Ρούλα Κορομιλά. Στέφανο Σαρδίνη. Σαρδίνη και τώρα. Η εποχή των μεγάλων shows. Άρε, ένα Βλαχοπούλου. Παρακαλώ, ορίστε, κύριε Σαρτίνη. Τσάου Μαρίνο, μ' άρεσε αυτό. Τσάου Αντένα, μου πήγαινε και αυτό. Να και το άλλαξε μετά. Άλλο πήρα. Βασιλιά του θεάματος, Γιώργο Μαρίνο. Αν ήταν Αθαναήλνα. Ναι. Βίκυ Πουλιανό. Αυτό είναι η δεκαετία του 90, κυρίες και κύριοι. Αυτό ήταν πρώτα η Ρούλα και μετά ήρθε ο μεγάλος Γιώργος. Και μιας και είμαστε στη Ρούλα, έκανε και μια πρωινή εκπομπή στην ΕΡΤ πριν έρθει στον Αντένα. Η οποία λεγόταν Μια καλημέρα είναι αυτή. Με το Δήμο Μιλωνά. Το 1989. Με Δήμο Μιλωνά συμπαρουσιαστή. Με πολιτικές ειδήσεις από τον Γιώργο Τράγκα και αθλητικές ειδήσεις από τον Στέφανο Χίο. Αυτό ήταν το team της εκπομπής. Αυτό είναι team. Το έχουμε? Ναι, για να δούμε. Αρβανίτη και βίντεο. Είναι και Πάσχα, να το σκεφτώ. Εντάξει, μάλλον έχουμε πάει σε τραγούδι. Μιχάλης Ρακετζής, τραγούδι για τη Σοφία Αρβανίτη. Εντάξει, είχαμε καιρό να νιώσουμε λίγο Ζελένσκι στη ζωή μας. Το είχαμε λίγο ανάγκη αυτό. Λοιπόν, οκ, πάμε Βερονίκη στα μηνύματα. Λοιπόν, ο Αργύρης, ο συνεργάτης μας, ο YouTuber, μας θυμίζει ότι υπήρχε κι άλλη εκπομπή του Φρέντι Γερμανού, το πορτρέτο της Πέμπτης. Ναι, ρε Αργύρη, κάνεις φοβερή δουλειά, ρε φίλε. Μπράβο. Πρέπει να έχεις δημιουργήσει ένα πολύ μεγάλο αρχείο και όχι μόνο οπτικό-ακουστικό, αλλά εννοώ και μια αρχαιοθέτηση εγκυκλοπαιδική όλων αυτών των πραγμάτων. Και πέρα από την πλάκα, δηλαδή τα συγχαρητήριά μας. Για πάμε να το δούμε. Κάνει ένα αφιέρωμα στο Λάδι και Υπέρη. Έχουμε σώσει ένα κομμάτι από την εκπομπή εκείνη, ευτυχώς. Και ο ίδιος ο Παραμεσπύρος έκανε κάτι που κράτησε την εκπομπή εκείνη ακόμα πιο σταθερά μέσα στον χρόνο. Έκανε τον πίνακα αυτόν. Όπως βλέπετε είναι μια έρημη ακτή. Εδώ είναι ένα απόκομμα εφημερίδας που προαναγγέλει την εκπομπή. Εδώ είναι μια άδεια καρέκλα. Στο επάνω μέρος γράφει Φιγάμα. Και εδώ ένας δέκτης τηλεόρασης με μια σκηνή από την εκπομπή. Εδώ είναι ο Παρπασπύρος. Θεωρώ ότι κάναμε πολύ καλά σήμερα που αναφερθήκαμε σε όλες τις εκπομπές του Φρέντι. Κάνοντας από τη Δευτέρα, η τρίτη εκπομπή σήμερα για την τηλεόραση την παλιά, των 70s και των 80s. Να σου πω κάτι. Στο σπίτι μου έχω λίγα χρόνια που έχω μαλώσει με το διάβασμα, γιατί τα μάτια μου δεν με βοηθάνε καθόλου. Και είναι πολύ δύσκολο για έναν άνθρωπο που δεν φόρεσε γυαλιά στη ζωή του να διαβάζει με γυαλιά από κοντά, γιατί δεν με βολεύει, γυρίζω γύρω-γύρω. Τα αγαπημένα μου τα βιβλία όμως τα έχω πάνω από το κεφάλι μου. Ναι. Και τα βιβλία που είναι να διαβάσω το καλοκαίρι που κάθομαι στη διαπλώστα, πάντα έχω τα βιβλία του Φρέντι Γερμανού. Τα οποία είναι, επειδή είναι επικαιρότητα, πολλές φορές χάνει. Το αστείο είναι την ημέρα, είναι σαν το αυγό. Ο Φρέντι λοιπόν έχει έναν τρόπο να γράφει με έναν απίστευτο τρόπο και έχω όλα του τα βιβλία. Δηλαδή, τα πολύ δύσκολα θα ανοίξω να διαβάσω 5, θα βρω κάτι να γελάσω. Και επειδή, αυτό. Ο μεγάλος Φρέντι Γερμανού. Είναι Πάσχα, συμπληρωματικά το είδα σε διαφήμιση και ετοιμάζομαι να το πάρω. Επανεκδόθηκαν τα βιβλία του, είναι καινούργιες εκδόσεις. Νομίζω ότι είναι εκδόσεις Κάκτος, με συγχωρούν αν δεν είναι. Και είναι φανταστικό δώρο και ειδικά για τα παιδιά που ασχολούνται με τον τομέα της δημοσιογραφίας, συγγραφής, του δημιουργικού και όλα αυτά. Μια που είπες για τα βιβλία να τώρα, τα πάρουν αυτά. Γιατί δεν πάμε λίγο και στα βινίλια που έχεις? Να πάμε στα βινίλια, βέβαια. Δείξε μας, εξήγησέ μας τι γίνεται. Μας έχουν στείλει λοιπόν από την εταιρεία Cobalt και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτά τα εκπληκτικά άλμπουμ ιστορικά για την ελληνική μουσική,
Βλέπετε μόνο μερικά εδώ και τα οποία εμείς θα τα κληρώσουμε, γι' αυτό τα πήραμε κιόλας, μας τα στείλαν οι άνθρωποι. Να δείξω κι εγώ κανένα. Ναι. Θα τα κληρώσουμε μέσω των λογαριασμών του Instagram του Πειρατικού Βινιλίου. Δείτε εδώ τι ωραίες κυκλοφορίες. Και της Cobalt για τους τηλεθεάτες του Βινιλίου. Από αύριο θα ξεκινήσουμε λοιπόν αυτό. Πού θα το κάνουμε αυτό? Στο λογαριασμό του Instagram. Στο Βινίλιο Official, έτσι δεν είναι? Βινίλιο TV Official. Ποιος είναι ο λογαριασμός του Instagram? Ο λογαριασμός του Instagram για το Βινίλιο. Εκεί θα κάνουμε. Τον έχουμε κάπου να τον εμφανίσουμε. Θα βάλουμε τους κανόνες μας. Μπορούμε να το βγάλουμε στον αέρα. Αν το πατήσει στο Instagram, να βγάλει στον αέρα λίγο το. Οπότε, αν θέλετε, και θα το πούμε και αύριο, αλλά συντονιστείτε, μάλλον είναι λάθος λέξη για το Instagram. Ναι, πώς να το πω. Αναζητήστε τους όρους του διαγωνισμού και του διαγωνισμού γενικότερα στη σελίδα του. Να το κάτω, Βινίλιο Official. Μην το παίρνετε βρε τόσο γρήγορα. Είναι τα βίντεο, είπαμε, που μπαίνουν. Και θα σας δώσουμε τέτοια βινίλια δώρο. Βινίλιο κάτω Παύλα Official. Ευχαριστούμε. Θα είναι ωραίο. Την εταιρεία Cobalt που όλα είναι πανεκδόσεις και με φανταστικό έτσι. Φανταστική ποιότητα ήχου. Και του artwork φυσικά. Πάμε στους φίλους μας. Πάμε στους νεαρούς μας φίλους. Νεαροί μας φίλοι. Νεαροί μας φίλοι. Η Μαριάννα και ο φίλος θα συστηθεί στον αέρα. Καλησπέρα. Γεια σας. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος. Έχουμε ξανακαλέσει, παιδιά. Γεια σου. Είμαστε στην πρώτη εκπομπή, το δεύτερο τηλέφωνο. Είπαμε να ξαναπάρουμε στην τελευταία, αλλά αύριο είναι τελευταία. Οπότε εντάξει. Μπράβο, ρε παιδιά. Οπότε είστε η Μαριάννα ή Μαριάννα? Μαριάννα και ο Κωνσταντίνος. Παιδιά, χαιρόμαστε πολύ που σας ξαναβλέπουμε από την πρώτη εκπομπή. Στην πρώτη τελευταία. Έχω και ένα βινίλιο εδώ, είναι ένα αγαπημένο. Είναι το USA Africa. USA for Africa. Και για βινίλιο. Ναι. Αν θελήσετε να βάλετε και το κομμάτι, εννοείται είναι αφιερωμένο σε εσάς και με πολύ αγάπη. Με χαρά. Κωστάκη, θα βάλεις λίγο USA for Africa. We are the world. Πού πρέπει να πας εκεί? Εγώ μέχρι να το βρει ο Ζελένσκι. Οκ, Ζελένσκι, θα το βρεις εσύ. Όσο μιλάμε με τα παιδιά, να έχουμε και μουσική υπόκρουση, το τραγούδι που τους αρέσει. Ωραία. Και έχω και μια εκπομπή, δεν ξέρω αν την έχουν πει. Είναι το Μπαμ με το Φερεντίνο που έπαιζε στον Αντένα, το οποίο έκανε φάρσες. Ναι, την ξέρουμε γιατί είχαμε πέσει κι εμείς θύματα. Αλλά είναι πολύ. Είναι τέλη αλλά είναι μετά το 97. Πολύ μετά αυτή. Ναι, είμαστε λίγο μικροί τώρα, γι' αυτό και δεν ξέρουμε πολλές εκπομπές, απλά κοιτούσαμε. Και δεν χαίρεστε που είστε μικροί. Ότι είναι μεγάλη μου τιμή. Είμαι η κοπέλα που ζωγράφισε το βινίλιο που έχετε εκεί πάνω στο τραπέζι. Αλήθεια! Θα περάσει το ραδιόφωνο. Το βλέπω, χαίρομαι πάρα πολύ. Αχ, τι ωραία. Και εμείς να δεις πώς χαιρόμαστε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι τιμή μας. Είναι και δική μας. Βάλαμε επίτηδες και εικόνα στο Viber να το δει ο Χρήστος αυτό το βινίλιο. Κάναμε μια μπαγαδιά. Μήπως και μας το σηκώσει. Έχουμε πάρει πολλές πάρες σήμερα. Είμαστε λίγο σπαστικοί. Σατανάδες. Σήκωσε το λίγο εσύ να το δείξουμε καλύτερα. Ναι, αυτό είναι, ναι. Τα παιδιά στο ραδιόφωνο. Κάτσε, πού το δείχνεις? Να δούμε τον κύριο Γιάννη στο ημάτι. Αντώνη, και εσένα κάποια στιγμή θέλουμε να σε βρούμε. Όταν ευκαιρές, ξέρουμε ότι είσαι εννοείται πολύ άσχολος κτλ. Αλλά με πολύ αγάπη, όντως θα θέλαμε να κάτσουμε 5 λεπτά να πιούμε ένα καφέ στο. Με χαρά. Κάποια στιγμή εγώ στο νοσοκομείο θα καταλήξω. Μπορείτε να έρθετε να με επισκεφτείτε εκεί. Αν μάλιστα. Ελπίζω να είσαι καλά πάντα, εννοείται. Αν μάλιστα πιείτε και καφέ με τον Αντώνη, να μου το πείτε να το ξέρω. Χρειάζεστε να διάλουμε, αλήθεια είναι. Θα το δούμε στις ειδήσεις μας. Ναι, με το καφέ έχω ένα θέμα, δεν έχω πιει ποτέ. Όχι, δεν πιω ποτέ καφέ, αλλά υπάρχουν πολλά πράγματα να πιούμε. Μαριάννα και Κωνσταντίνε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάντε και μία αφιέρωση. Εμείς ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε για όλα αυτά. Ανυπομονούμε να σας δούμε του χρόνου πάλι. Στη νέα σεζόν βασικά. Να είστε καλά, παιδιά, την αγάπη μας. Πάσχα. Μέσα από την καρδιά μας την αγάπη μας. Καλά Πάσχα. Γεια σας. Κοιτάξτε πώς τα έφερε η εκπομπή τώρα. Τα παιδιά είχαν αυτό το βινίλιο και ξαφνικά βρεθήκαμε να βλέπουμε το We Are The World, το οποίο ήταν η αμερικάνικη απάντηση στο βρετανικό Do They Know It's Christmas που προηγήθηκε το βρετανικό και μετά κάνανε αυτό οι Αμερικάνοι με τεράστια επιτυχία βέβαια και με όλη την αφρόκρεμα της pop και rock μουσικής της Αμερικής εκείνη την εποχή. Εδώ Hugh Lewis μάλλον και Cyndi Lauper μετά. Η Kim Carnes βρίσκεται λίγο πιο πίσω και περιμένει να τραγουδήσει. Το αφεντικό ήταν λίγο πιο πριν. Ο Kenny Loggins. Χαμός ο Michael Jackson, Lionel Richie, Diana Ross. Ήταν παραγωγή Quincy Jones. Παραγωγή Quincy Jones, να τους ο Quincy. Dionne Warwick, Lionel Richie, Kenny Rogers. Paul Simon,
Stevie Wonder βέβαια. Daryl Hall. Ήταν ο Αναστόπουλος. Δεν ήταν ο Αναστόπουλος. Με το Ρεξόνα, όχι. Σμόκι Ρόμπινσον. Όλος ο κόσμος εκεί ήταν. Όλος ο κόσμος εκεί ήταν. Όλος ο μουσικός πλανήτης. Λοιπόν, έλα Βερονίκη. Πάμε λοιπόν, παιδιά. Μικρή, μεγάλη. Και Bob Dylan βέβαια. Ο βασιλιάς της Ρέγκε. Κυρίες και κύριοι, και ο βασιλιάς της Ρέγκε ήταν αυτό. Άρε Bob Dylan. Αδελφέ Ρέγκε. Όταν σε θέλει λίγο και το σύμπαν, έτσι. Για πάμε, Βερονίκη. Λοιπόν, μικρή μεγάλη. Μια εκπομπή που διαβάζω εδώ, αυτοτελείς δραματοποιημένες ιστορίες με θέμα τις σχέσεις γονέων και παιδιών. Κάτι σαν οικογενειακές ιστορίες. Υβριδικό, γιατί έπαιζαν συνήθως δύο, ας πούμε, σκέτς, δύο σκηνές στην εκπομπή και ανάμεσα υπήρχε συζήτηση στο στούντιο με επιστήμονες πολύ συχνά. Ναι, ήταν ωραίο. Για το θέμα που άνοιξαν. Θανάση Παπαγεωργίου. Για πάμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε. Εγώ σε παρακαλώ. Πρέπει να γίνεις καλά. Άμα με εμπιστευτείς θα δεις, εγώ θα αλλάξω. Πάμε να φύγουμε. Θα με βοηθήσεις να βάλουμε λίγα πράγματα στη βαλίτσα. Σε παρακαλώ. Να δεις που άμα γίνεις καλά όλα θα αλλάξουν. Άμα με εμπιστευόσουν όλα θα ήταν αλλιώς. Μικρή μεγάλη λοιπόν, αυτό ήταν το κόνσεπτ. Ναι, γινόταν. Σχέσεις γονέων, παιδιών, Ελίδα Πρωτοψάλτη. Λίγο μυθοπλασία, λίγο δραματικοποίηση, λίγο συζητήσεις. Αλλά πολύ ουσιαστικές συζητήσεις και πολύ ουσιαστικά θέματα. Εδώ νομίζω ξεκινούσε η συζήτηση για αυτό που προηγήθηκε. Που δεν το διαχωρίζω από τα ναρκωτικά ή από το τσιγάρο ή από οτιδήποτε άλλο. Τι τον οδηγεί εκεί, είναι μια μοναξιά, είναι μια. Μάλιστα. Τώρα με λίγη πίκρα θα πω, τώρα σηκώνουμε ντρόουν πάνω και τα κοιτάμε τα παιδιά από ψηλά. Αυτό που λέγαμε, συγγνώμη, στο Ράδιο Ρεβίλα. Άλλο τηλεπαιχνίδι με Μπέτη Λιβανού, πείτε την αλήθεια, το οποίο ήταν βασισμένο σε αμερικανικό τηλεπαιχνίδι του Tell the Truth. Μας θυμίζει εδώ η φίλη Ρούλα. Τόσο γρήγορα, ρε Κωστάκη. Ζελένσκι είναι on fire. Φωτιά. Σήμερα τα ακουστικά έχουν πονέσει το αυτί μου. Η άχρηστη πληροφορία της ημέρας, κυρίες και κύριοι. Τι? Το βγάλω. Δεν βλέπεις ότι το βγάλω. Άστο, γυρνάει. Άστο, ακραίμα. Πονάει κεφάλι, κόψε κεφάλι. Τι ιατρική θα έκανε φοβερή. Για πάμε. Ποιο είπαμε τότε θα δούμε? Πες την αλήθεια. Πες την αλήθεια. Πείτε την αλήθεια. Με την Μπέτη Λιβανού. Τι ήταν? Και το πείτε με ύψιλον. Με ήττα. Το πείτε με ήττα. Ήταν έτσι γραφόταν τότε. Για συγκεκριμένες 3 καρέκλες. Η μία από τις 3 είναι αυθεντική βενετσιάνικη και έχει κατασκευαστεί το 1850. Αυτές οι 3 καρέκλες λοιπόν θα παιδέψουν για απόψε το πάνελ μας. Πριν όμως, ας το υποδεχτούμε. Κούκλα και η Μπέτη Λιβανού. Συμπαθέστατη, πανέμορφη. Η Έλλη Ευαγγελίδου. Την εκπομπή που έκανε η σύγχρονη Εύα ήταν αυτή η κυρία. Ναι. Ο Γιάννης Κακουλίδης. Σπουδαίος. Πραγματικά σπουδαίος. Δηλαδή, τι ωραία κείμενα θέλουν. Διαφημίσεις και κείμενα. Δεν το θυμάμαι καν αυτό. Tell the truth. Και ο Δημήτρης Κωνσταντάρας. Μάλιστα. Αυτό πρέπει να είναι πολύ νωρίς το 70 στην αρχή. Αυτό είναι 70. Καραμπινάτο, ναι. Δεν το θυμάμαι. Ο Δημήτρης Κωνσταντάρας θα ήταν πιο μικρός από τον Ζελένσκι. Τρελόνιάτο. Μετά τη βάφτισε. Λοιπόν, να διαβάσω μια γρήγορη αφιέρωση και μετά να πάω σε μια ακόμα εκπομπή. Ναι. Λοιπόν, η Μαριαλένα θέλει να αφιερώσει στο Γρηγόρη που μας παρακολουθούσαν μαζί μέχρι σήμερα κάθε μέρα, αλλά σήμερα χειρουργήθηκε και δεν μπορεί να μας δει, οπότε στέλνει τα περαστικά και τα φιλιά της. Περαστικά. Λοιπόν, ο Κώστας στέλνει την επόμενη εκπομπή. Λέει ότι δεν υπάρχει όμως υλικό για να σας το πω από την αρχή. Λεγότανε τυχερή πτήση και γράφει ότι ήταν φοβερά ενδιαφέρον ότι διαδραματιζόταν σε ένα αεροδρόμιο και στην έναρξη της εκπομπής ήταν στο στούντιο και κατέβαινε από μια σκάλα ο παρουσιαστής και κατέβαινε σαν πιλότος. Παιδιά, δεν θυμάμαι τίποτα. Τέλη 80's γράφει εδώ. Τέλη 80's. Πού ήμασταν, ρε φίλε? Τυχερή πτήση. Και γιατί δεν υπάρχει υλικό αν είναι τέλη 80's?
Κάτσε, γιατί ο Ζελένσκι δεν είναι για τα εύκολα, είναι για τα δύσκολα. Εκεί που δεν υπάρχει υλικό θα βρει την τελευταία πτήση. Για να δούμε. Τελευταία πτήση. Τυχερή καλύτερα. Η τελευταία δεν πολύ καλή. Δεν θα κρατούσε πολλά επεισόδια η εκπομπή. Δεν θα είχε πολλά. Δεν θα είχε σύνδεση με τα προηγούμενα. Μία και άπαξ. Τυχερή πτήση, λοιπόν. Για πες, ρε Ζελέ. Υπάρχει πληροφορία ότι δεν σώζεται στο αρχείο της ΕΡΤ. Μάλιστα, καμιά φωτογραφία. Θα γράψαν ποδόσφαιρο πάνω. Παρουσιαστής κάτι, μήπως. Καμιά φωτογραφία, κάτι παράξενο. Πάμε στο φίλο μας που περιμένει. Πάμε στο Viber να μιλήσουμε με τον Κώστα. Γεια σου, Κώστα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς τον. Γεια σου, Κώστα. Πού βρίσκεσαι? Στη Χαλκίδα. Στη Χαλκίδα, ναι. Πατριώτης. Ναι, τα έχετε ξαναπεί, νομίζω. Ναι, έχει ξαναβγεί στον αέρα. Κώστα, καλώς όρισες και πάλι. Σε ακούμε, τι έχεις θυμηθεί εσύ? Εγώ έχω θυμηθεί μια παραγωγό εκπομπής που έχει περάσει και από την περιοχή μου, η Μαλβίνα την Καράλη. Τη Μαλβίνα, καλά. Μαλβίνα, ναι. Έχουμε Μαλβίνα οπωσδήποτε, αλλά η Μαλβίνα είναι αρκετά μετά. Δεν την έχουμε δηλαδή μέσα. Νομίζω είναι 93. Ναι, είναι αρκετά μετά. Δεν είναι μέσα στα 70s και στα 80s. Προσπαθώ να θυμηθώ αν έκανε. Έκανε μια εκπομπή, μας έχουν στείλει μουσική κυβωτό στην ΕΡΤ2. Αυτή ήταν 80s. Αυτή μπορεί να ήταν 80s. Η αιρετή μας το έχει στείλει και γράφει ότι ήταν στις δεκαετίες που ψάχνουμε. Κάτσε, μισό λεπτό, Κώστα, μισό λεπτό όλοι, γιατί ο Κωστάκης μου... Η μουσική κυβωτός είναι το 1989. Οριακά. Εντάξει, οριακά είμαστε. Και την έχει έτοιμη ο Ζελέ. Για πάμε, Μαλβίνα. Βλέπει. Ήταν γύρω στα 1975 που είχαμε βρεθεί στην ίδια παρέα με τον Γιώργο Ζαμπέτα, ένα μακρύ τραπέζι και γύρω άνθρωποι της νύχτας αλλά και άνθρωποι της μέρας μακριά ανοιχτωμένοι, καλή ώρα σαν και εμένα. Συζητούσαμε, θυμάμαι, περί έρωτος και μια μικρή Μαντάμ Μποβαρί κυλούσε στις φλέβες μας. Οπότε ο Γιώργος Ζαμπέτας, αφού μας άκουσε για λίγη ώρα σιωπηλός, γυρίζει και μας λέει: κοριτσάκια μου, περπατάτε σε γούβα. Εσείς δεν θέλετε έναν άντρα και δεν μιλάτε για έναν απλό έρωτα. Εσείς θέλετε έναν Ολύμπιο Θεό. Και ξέρετε γιατί? Γιατί ένας Ολύμπιος Θεός γκρεμίζεται πολύ πιο εύκολα από έναν άντρα. Αν επιμένετε παρόλα αυτά, να σας πω εγώ μια αλάθητη συμβουλή: μόνο ένας τρόπος υπάρχει να ζεις μέσα στον έρωτα ενός Ολύμπιου Θεού. Να κρατιέσαι μακριά του. Να κρατάς τις αποστάσεις. Και εγώ, που ποτέ μου δεν θέλησα να διασώσω ούτε άνθρωπο, ούτε τραγούδι, αυτή την ατάκα του Γιώργου Ζαμπέτα την κράτησα σαν επιμελής μαθήτρια. Κύριε Ζαμπέτα, καλώς ορίσατε. Μάλιστα. Τι ωραία εισαγωγή. Όταν πρέπει να εξομολογηθώ ότι όταν είχε έρθει η Μαλβίνα στο Κομφούζιο και κάναμε μια εκπομπή μαζί και είχε πλάκα, τέλος πάντων, θυμάμαι και τότε της είχα πει ότι πέρα από όλα τα άλλα, γιατί και κούκλα και πανέμορφη και πανέξυπνη και περιεχόμενη και τα παιδιά, πέρα από όλα, λατρεύω τη φωνή σου. Ναι. Τη χρειά της φωνής σου. Την οποία όντως, δηλαδή, ακόμα και τώρα κάθε φορά που την ακούω, τη λατρεύω. Και σε εκείνη την εκπομπή στο Κομφούζιο που είχε έρθει σε εσάς, είχε πει τέτοια πράγματα για τη γυναίκα, για τις σχέσεις, για το φεμινισμό, τόσο μπροστά από την εποχή. Που αν τα έλεγε τώρα, θα είχε πρόβλημα. Δεν θα ήταν στο κλίμα της κορεκτήλας της εποχής κτλ. Ναι. Γιατί η συζήτηση που είχαμε κάνει με τη Μαλβίνα στο Κομφούζιο ήταν ακριβώς ο φεμινισμός γενικότερα. Και όντως τα πράγματα, οι απόψεις της δηλαδή, ήταν τελείως... Μια τόσο δυναμική γυναίκα και τόσο πετυχημένη και ανεξάρτητη γυναίκα, τι είχε εκφράσει τότε. Μπράβο ρε Κώστα. Κώστα, ωραία. Χαιρόμαστε πολύ που μας θύμισες τη Μαλβίνα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Εγώ δεν ήμουν πολύ τηλεοπτικός στα νιάτα μου. Αυτό όμως που θυμάμαι από τα πολύ νιάτα μου, δηλαδή 13-14, άκουγα πολύ ραδιόφωνο και ιδιαίτερα άκουγα το Γιάννη Πετρίδη. Έχω ένα κτήμα με πορτοκαλιές και με στέλνανε, επειδή ήμουν πιο πιτσιρικάς, να τις ποτίζω, και είχα τότε ένα ραδιοπικάπ Panasonic, μιλάμε, έπαιζε LP, και το έπαιρνα αυτό το ραδιοπικάπ να ακούσω στα μεσαία τον Πετρίδη κάθε 4 με 5. Κάθε μεσημέρι εγώ πότιζα πορτοκαλιές. Άκου να δεις τώρα, να σου πω μια ιστορία. Άκου τώρα σύμπτωση. Πρόσφατα, καταρχήν τον Γιάννη τον Πετρίδη όλοι τον ακούγαμε, γιατί από τον Γιάννη τον Πετρίδη μπορούσες να μάθεις μουσική που εκείνη την εποχή δεν μπορούσες να τη μάθεις από πουθενά αλλού, και επίσης ο Γιάννης είχε και συνεχίζει. Και
είχε αυτό το, πώς να το πω, είχε αυτή, το γούστο στη μουσική, όχι των απολύτως mainstream πραγμάτων, δηλαδή όχι των πραγμάτων που ήταν γνωστά ή ήταν επιτυχίες. Σε πήγαινε σε πιο βάθος, σε πράγματα που θα τα μάθαινες μόνο από τον Γιάννη και από πουθενά αλλού. Και αυτό είχε πολύ μεγάλη αξία, γιατί εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν άλλες πηγές, αλλά και να υπήρχαν, ένας Θεός ξέρει αν θα επέλεγαν αυτά τα κομμάτια που έπαιζε ο Γιάννης ο Πετρίδης. Επίσης η εκπομπή του ήταν έτσι πάντα πολύ δομημένη, πολύ μεστός ο λόγος και όλα αυτά. Οπότε όλοι ακούγαμε Γιάννη Πετρίδη. Τι θέλω να σου πω τώρα, άλλο ήθελα να σου πω. Πρόσφατα, δεν ξέρω τι με έπιασε, ρε παιδιά. Ήμουνα στο αυτοκίνητο, οδηγούσα, νομίζω έφευγα από εδώ, κάτι τέτοιο. Και Κώστα, άκου να δεις πώς με πιάνει και για κάποιο λόγο γυρνάω το ραδιόφωνο στα μεσαία. Δηλαδή μου ήρθε έτσι, σήμερον ημέρα, έτσι, που δεν το κάνουμε αυτό. Δεν ξέρω γιατί. Κοιτούσα τα χειριστήρια και έγραφε AM, FM, και είμαστε πάντα στα FM. Και πατάω το AM, ρε φίλε, εκεί που ακούω FM, πατάω το AM. Κάνω μια αναζήτηση και σταματάει κάπου με πολλά παράσιτα, και όσο τρελό και να σας ακούγεται, έχω συντονιστεί στην αναμετάδοση στα μεσαία του κρατικού προγράμματος που εκείνη τη στιγμή κάνει εκπομπή ο Γιάννης ο Πετρίδης. Και ακούω οδηγώντας στα μεσαία πριν από μερικές μέρες, το 2025, ναι, το 2025, ακούω τον Γιάννη στα μεσαία στο αυτοκίνητο. Πριν από λίγες μέρες. Συμπτωματικά, με την ιστορία που είπες, εννοώ. Το πάρε να έχεις. Λοιπόν, Κώστα, κάνε την αφιέρωσή σου, ρε φίλε. Η αφιέρωσή μου είναι για κάποιον που έφυγε σήμερα από ό,τι έμαθα. Πετάει πια ελεύθερος. Πετάει, οδηγάει, απογειώνεται τα πάντα. Πολλά κάνει. Έναν άνθρωπο που δίδαξε, που μοίρασε πάρα πολύ γνώση, πάρα πολλά όνειρα, πάρα πολλές καψούρες, πάρα πολλές λαχτάρες, να βλέπουμε ρόδα στο δρόμο και να λέμε μακάρι να την είχαμε κι εμείς. Φυσικά για τον Κώστα τον Καβαθά. Είσαι μέσα στο μυαλό μας. Πάλι πριν από λίγο, στο διαφημιστικό διάλειμμα, αυτή τη συζήτηση είχαμε και λέγαμε πόσο μπροστά ήταν αυτός ο άνθρωπος, πόσο πολλά πράγματα οραματίστηκε, πόσο πολλά πράγματα έκανε, καινοτόμα πράγματα έκανε, και πάλι αναφέρεσαι σε αυτό. Ναι, μακάρι δηλαδή και ο Γιάννης Πετρίδης να ευημερήσει για πάρα πολύ καιρό ακόμα, να είναι κοντά μας, γιατί τέτοιοι άνθρωποι και τέτοιοι δημοσιογράφοι δυστυχώς εκλείπουν σιγά σιγά, γιατί τους τρώει το playlist, τους τρώει αυτό το πράγμα που κάνει τα μηδενικά νούμερα, το lifestyle. Άκου να σου πω, Κώστα, ποια είναι η ειδοποιώς διαφορά και ποιος είναι ο παράγοντας όπου άλλαξε τα πράγματα και τα έφερε τούμπα, αλλά τα έφερε στη λάθος πλευρά της τούμπας. Τι εννοώ? Εννοώ ότι παλιότερα όλοι οι άνθρωποι, καταξιωμένοι, μη καταξιωμένοι στα ξεκινήματα, η γενικότερη εποχή απαιτούσε από τους ανθρώπους που βγαίνουν στα μέσα να είναι, για να χρησιμοποιήσω έναν όρο αμερικάνικο, opinion leaders. Δηλαδή είτε ήσουν μικρός είτε ήσουν μεγάλος, έπρεπε να προσφέρεις κάτι, να δώσεις κάτι καινούριο, να πάρεις την κοινωνία, αυτό που ακούει αν μιλάμε για τη μουσική, και να το πας πιο μπροστά, βρε αδελφέ, με μια καινούρια πρόταση, να δημιουργήσεις κάτι. Κάποια στιγμή στην πορεία, όλη αυτή η ιστορία που λέγεται έρευνες, στατιστικά, τηλεθεάσεις, ακροαματικότητες, δημοσκοπήσεις, όλα αυτά, μπήκαν τόσο έντονα στη ζωή μας και καθόρισαν τόσο πολύ τα πάντα, που πλέον δεν υπάρχουν opinion leaders, αλλά υπάρχουν μόνο followers, για να συνεχίσω με αμερικάνικη ορολογία. Δηλαδή υπάρχει η παράνοια μιας ανακύκλωσης, όπου αντί να πηγαίνεις στο κοινό και να του δίνεις καινούργια πράγματα, πρέπει να ακούσεις αποκλειστικά και μόνο τι ήδη θέλει το κοινό και απλά να το ανακυκλώνεις συνέχεια. Να γίνεται μια ανακύκλωση. Οπότε πλέον οι άνθρωποι οι οποίοι προσφέρουν καινούργια πράγματα εξαφανίζονται και έρχονται οι διεκπεραιωτές, που διεκπεραιώνουν αυτή τη διαδικασία που βασίζεται σε όλες αυτές τις έρευνες. Τεχνοκράτες. Ναι, αυτό που λέμε το τεχνοκρατικό. Τέλος πάντων, μεγάλη συζήτηση τώρα. Έχεις χτυπήσει αρκετές χορδές στην παρέμβασή σου σήμερα στην εκπομπή. Το αφιερώνω και σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που παλεύουν για το δίκιο τους.
Δώσε μας και τη χαριστική βολή. Παλεύουν για το δίκαιο, παλεύουν για την αλήθεια και τόσο το έχουμε 2 χρόνια τώρα, το ζούμε πολύ έντονα, όχι μόνο για αυτούς όμως, υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι που παλεύουν για αυτό το πράγμα, αλλά τώρα 2 χρόνια το ζούμε πάρα πολύ έντονα αυτό το πράγμα και μακάρι να γίνει κάτι, να τα βρούνε. Πρέπει να βρουν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν λέμε και τίποτα άλλο. Λοιπόν, Κώστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλε. Να σου ευχηθούμε καλό Πάσχα. Σε ευχαριστούμε για τις... Όπως λέγανε και οι ραδιοφωνατζίδες, γιατί έχω περάσει λίγο από ξαπαλώνων ήχων που λένε, και στο επανακούιν. Και στο επανακούιν, έτσι. Επανακούιν. Πολλά φιλιά. Να είσαι καλά, Κώστα. Γεια σου, φίλε μου. Γεια. Ωραία. Τι ταξίδι με έκανε εσύ και αυτός ταξίδεψα τώρα με τις φωνές, με τα ραδιόφωνα. Έχω πάει πολύ πίσω. Για τον Κώστα τον Καβαθά, απλά αξίζει να πούμε ότι εκτός το ότι γέννησε τους 4 τροχούς σαν εκδότης και σαν δημοσιογράφος και τα περιοδικά πτήση και διάστημα, το hi-fi και ήχος, τη γεύση, ένα περιοδικό τώρα για τη γεύση και για τη γευσηγνωσία. Μια δεκαετία και μια εποχή που οι Έλληνες τώρα ασχολιόντουσαν. Περιοδικά τα οποία μας καθόρισαν. Έτσι, δηλαδή όλα αυτά που. Εκτός από τη γεύση, εγώ από φιλονομολογήσω δεν είχα ιδιαίτερη σχέση, αλλά με όλα τα υπόλοιπα. Ειδικά τα τεχνικά. Ήταν λάτρης της τεχνολογίας, ήταν πρωτοπόρος, ήταν άνθρωπος. Έγραφε καταρχάς 4 τροχοί στη μέση του περιοδικού, εκτός από αυτοκίνητα, έγραφε ο Νίκος Οδήμου, η Μαρία Χαραμή, ο ίδιος. Πολύ σημαντικοί άνθρωποι. Να και φωτογραφίες στο φωτογραφικό των γραμμάτων. Και καθόρισε και την αυτοκίνηση, αλλά και γενικότερα την τεχνολογία στις ζωές των εφήβων και των νέων ανθρώπων. Άλλη ποιότητα, εντελώς διαφορετική. Ήταν η αιτία κάποια παιδιά να πάρουν πρώτη φορά τηλεσκόπιο να κοιτάξουν τον ουρανό. Γιατί δεν άνοιγε μόνο σε ένα αστεροσκοπείο. Μπορούσε να μπει σε οποιοδήποτε σπίτι. Αυτού του είδους η αστροπαρατήρηση και γενικά. Η ενασχόληση με αυτά, και συλληπιτήρια και στη σύζυγό του τη Σόφη που ήταν συμπαραστάτες και έτσι μαζί σε όλο αυτό το πράγμα από πολλές δεκαετίες. Μάλιστα. Λοιπόν, Βερονίκη, ο λόγος εσένα. Δεν πειράζει. Όλα μέσα στη ζωή είναι, δεν είναι κάτι το οποίο... Εντάξει, λοιπόν, διαβάζω εδώ. Εκπομπή «Ένας γιατρός μεταξύ μας» 1976 που έδιναν ιατρικές συμβουλές στον αέρα. Μην μου πεις. Αυτά μου αρέσουν. Υπήρχε τέτοιο πράγμα? Έτσι γράφει εδώ ο φίλος. Ο Γιάννης. Ξάπνος μπροστά στην οθόνη, κάνε με καλά γιατρέ μου. Ειδικά στις μέρες μας θα ήταν πολύ χρήσιμο να υπάρχει γιατρός do it yourself από την τηλεόραση. Τώρα που το είπα αυτό, θα θυμάστε όλοι τις γιαγιάδες που βλέπανε την ταινία και λέγανε «Καλά, αυτός δεν πέθανε στο προηγούμενο». Αυτό σκοτώθηκε. Και μιλούσαν, φορούσαν καλά ρούχα. Αλήθεια τώρα, δεν κάνουν καμία πλάκα σε αυτό. Το έχω ακούσει πολλές φορές στα χωριά που ήταν εντελώς διαφορετικά τα πράγματα, που έπρεπε να φορέσουν κάτι καλύτερο. Μια ρόμπα, ρίξει κάτι πάνω σου, θα μας πει τις ειδήσεις του άνθρωπου. Ήταν όλο αυτό το πακέτο. Ναι, τώρα μιλάμε για τα πρώτα χρόνια της τηλεόρασης. Τη θυμάμαι αυτή την εκπομπή παρεμπιπτόντως. Ένας γιατρός μεταξύ μας. Λοιπόν, επίσης, μουσική εκπομπή με Μπουλάκια Ζουγκανέλη, γκραφίτι. 90's. Πάλι 90's. Νομίζω ότι είναι 90's. Και εγώ νομίζω ότι είναι 90's. Μπορεί να κάνουμε λάθος. Τα κουφώματα ήταν 80's, τέλη 80's. Τα κουφώματα πιστεύω ήταν 90's. Μισό λεπτά. Εγώ νομίζω πάλι ότι ήταν τέλη 80's. Νομίζω. Τέλη δεκαετίας 80. Κουφώματα 88 λέει εδώ. 1988. Ο παλιός ξέρει. Και γκραφίτι, το ψάχνω και αυτό. Έχουμε κουφώματα, έχουμε. Κουφώματα είχαμε παίξει και σε... Είχαμε παίξει πρόσφατα. Ναι, σωστά. Και ένα τηλεπαιχνίδι «Περιπέτεια στη Μικρόπολη», λέει ο Νίκος. Το θυμάται πάρα πολύ αμυδρά. Του είχε κάνει εντύπωση γιατί οι παίκτες κρέμονταν και προσπαθούσαν να πετύχουν κάτι στόχους, αυτό τέλος πάντων που είχε παρακολουθήσει. Τι τραβούσαν για να πάρουν ένα μίξερ τότε. Κάτι λέει ο Κώστας. Το γραφίτι πάντως που είπε η Βερονίκη Ζουγανέλης Μπουλάς είναι το 1986. Τόσο παλιά. Το έχουμε έτοιμο. Και βρήκατε. Αργύρης. Να το δούμε. Αργύρη, πού είσαι τόση ώρα? Όχι, έχει στείλει Αργύρη. Δεσποινίδες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα βρισκόμαστε στην ευχάριστον θέση να σας πληροφορήσουμε για την ιδρυτική πράξη της νέας μας τηλεοπτικής εκπομπής. Το καταστατικό περιλαμβάνει 1114 ιδρυτικές αρχές, τις οποίες υποσχόμεθα να τηρήσουμε μέχρι κεραίας. Σύμφωνα με τη λαϊκή βάση που απαιτεί εδώ και σήμερα, εδώ και τώρα, περισσότερη επιμόρφωση για τα τηλεοπτικά μας κανάλια, θα σας παρέχουμε κάθε εβδομάδα
χρήσιμες αγροτικές συμβουλές, μαθήματα συνεταιριστικής οικονομίας και σεμινάρια για την κοινωνικοποίηση των μέσων μαζικής πλήξης και αδιαφορίας. Έτσι περνάμε στον τρίτο δρόμο της ψυχαγωγίας, χωρίς ετεροχρονισμούς και πισωγυρίσματα. Μείνετε στις θέσεις σας. Μην αλλάξετε κανάλι. Εδώ και τώρα αρχίζει η νέα μας τηλεοπτική εκπομπή Graffiti. Τιμημένα πιτσιρίκια, υπερήφανε τηλεθεατή, ακαταμάχητε και γοητευτικέ φοροεισπεράκτορα, φίλοι της Ερτένα, εμπνευσμένε τηλεκριτικέ. Με αυτόν τον τρόπο απογειωνόμαστε τώρα στους νέους αγώνες του βίντεο. Αβάντι, μαέστρο! Εντάξει, σε κέρδιζε μόνο από την εισαγωγή. Τελείωσε. Λοιπόν, παιδιά, πάμε προς το τέλος. Ναι, είναι η πρώτη τελευταία εκπομπή του Πειρατικού Βινιλίου για αυτή τη σεζόν, για την πρώτη σεζόν του Πειρατικού Βινιλίου. Φέτος μπήκε στη ζωή μας. Θα πούμε αύριο και για το Πειρατικό Βινίλιο. Σήμερα κλείσαμε και το ράδιο Ρεβίλα. Ήταν εδώ ο Πορτιέρης. Βεβαίως. Ήταν η χρυσή ομορφιά εδώ. Βεβαίως και εγώ. Η ασπρόμαυρη ομορφιά. Η ασπρόμαυρη ομορφιά, λέω. Είπαμε να σε καλύψουμε γιατί εντάξει, δεν ταιριάζει η εικόνα με αυτό που λες, αλλά δεν βαριέσαι. Ναι. Μην δίνει σημασία. Κούνημα κεφαλιού για καληνύχτα. Θα σου φτιάξω τη γραβάτα, λέει αυτός. Έχει αυτό το ύφος. Σου εξηγήσω εγώ το όνειρο. Η Μαρία είναι δίπλα του όπως πάντα. Γεια σου, μαράκι μου. Καλό βράδυ. Γεια σου, Νικολιέ. Γεια σου, αγόρι μου. Όχι, κυρίες και κύριοι, έχουμε και αυτό τώρα. Το τελευταίο. Ξέρει τι θα ακούσει. Με σατανικό γέλιο. Γελάει κιόλας. Λοιπόν, ο Αμερικανός τραγουδιστής Billy Joel. Ο Billy Joel ελπίζω ότι είπε κάτι ωραίο. Αν δεν το σκοτώσει τη μετάφραση. Δόξα τω Θεώ που τον είπε Αμερικανό. Αμερικανός. Λοιπόν, έλεγε περισσότερο από την τέχνη. Κάτσε, περίμενε. Συμπτωματικά το δεύτερο βινίλιο που έχω είναι Billy Joel. Είναι Billy Joel, ναι. Τι κάνει αυτό το σύμπαν. Billy Joel ίσως η μεγαλύτερη του εμπορική επιτυχία, το Uptown Girl, από τις μεγαλύτερες pop, ναι. Για πες. Λοιπόν, έλεγε περισσότερο από την τέχνη, περισσότερο από την λογοτεχνία, η μουσική είναι παγκοσμίως προσβάσιμη. Οκ. Ναι. Billy Joel. Ξέρεις γιατί πεθαίνω. Αφού το έχει πει με τόσο στόμφο, μετά κοιτάει με τα ματάκια του για την επιβράβευση. Αν θα του δώσεις του κουταβιού το μπισκότο. Φοβερό, Μα το απογείωσες. Μπράβο. Είναι ο τρόπος που το είπε. Πολύ ωραίο. Ο Κωστάκης, καληνύχτα Κωστάκη, γεια σου, αγόρι μου. Καληνύχτα σας. Γεια σου, Θάνο, καληνύχτα, αγόρι μου. Γεια σας, Τύχη. Και καληνύχτα Control Room, πρώτη-τελευταία φορά. Να, γεια σου. Ωραία, γυρίσαν όλα. Άσε ρε προδότη. Άσε ρε προδότη. Και εσύ, Στέφανε, καταλάβαμε όλοι ότι ήσουν σήμερα εδώ. Τα μισά που είπε ο Κωστάκης δεν τα ακούσαμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ξέρετε με τι θα... και ο Θεόφιλος, βέβαια, και ο Θεόφιλος. Γεια σου, Θεόφιλο. Λοιπόν, λέω ως τελευταίο απόσπασμα να παίξουμε Eurovision 1977. Ωραία, φίλε. Eurovision. Αυτή ήταν η πρώτη που είδαμε τηλεοπτικά ή όχι? Δεν νομίζω, όχι, δεν πρέπει να ήταν η πρώτη. Δεν ξέρω, νομίζω βλέπαμε και από πιο παλιά. Γιατί η Eurovision ήταν τεράστιο γεγονός τότε, τηλεοπτικό γεγονός. Και μαζευόμασταν όλη η οικογένεια για να δούμε την Eurovision και θυμάμαι από πάρα πολύ. Και το Eurovision και το φεστιβάλ μουσικής Θεσσαλονίκης, τραγουδίου Θεσσαλονίκης. Ήταν συνδεδεμένα αυτά τα δύο. Το φεστιβάλ έβγαζε το τραγούδι που θα πάει στο Eurovision. Αλκιστέας, βέβαια. Ευτυχήτα. Για να πάρουμε μία. Πέρα έχουμε δύο βίντεο. Έχουμε ένα βίντεο με τη συμμετοχή στη Eurovision και έχουμε ένα άλλο βίντεο με την ψηφοφορία. Οπότε, άμα θέλετε, μπορούμε να τα δούμε και τα δύο. Βάλε το πρώτο να πάρουμε μια γεύση. Χατζηνάσιος. Μάθημα σολφές. Είμαστε παιδιά σαν μια συντροφιά τότε και η μουσική μας άρεσε πολύ τότε. Μάθημα σολφές γύρω από το παλιό πιάνο, νότες δυνατές, νότες απαλές πιάνο. Απαντή το παπαπά, σοπα σοπα μη το σι μη μη μη.
Αυτό ήταν το τραγούδι, βέβαια. Είχαμε δημιουργήσει επί της ουσίας τους Έλληνες Άμπα με την Πέση Αργυράκη, Πασχάλης, Μαρία Ανατόλη και Ρόμπερτ Βίλιαμς. Και ο Βίλιαμς, οι οποίοι σκίσανε. Ήταν ένα εκπληκτικό τραγούδι το οποίο έγινε τεράστια επιτυχία. Το αδικήσανε. Τι? Το αδικήσανε λίγο. Και πολύ ευρηματικό. Έχετε την ψηφοφορία για αυτό το. Απόσπασμα από την ψηφοφορία, ναι. Για πάμε στο απόσπασμα από την ψηφοφορία. Yes. 10 points. Ωραίο. Greece, 10 points. Grèce, 12 points. Greece, 12 points. Μάλιστα. Πέμπτη είχαμε βγει, νομίζω. Πέμπτη πρέπει να είχαμε βγει, νομίζω. Μεγάλη επιτυχία. Ναι, για τα δεδομένα της εποχής. Και αν εξαιρέσει την παγκόσμια γλώσσα στο ρεφρέν, το κουπλέ ήταν ελληνικό και αυτό ήταν πάντα δύσκολο με τον ελληνικό στίχο. Και ήταν πολύ έξυπνο το γεγονός ότι χρησιμοποίησαν όχι την αγγλική, ξέρω εγώ, ή κάτι άλλο, αλλά την παγκόσμια γλώσσα της μουσικής. Και ζωντανή μουσική ήταν εντελώς διαφορετική Eurovision τότε. Ναι. Όχι. Ζωντανά από πίσω ήταν. Είχε ορχήστρα, ενώ τώρα είναι το προηγογραφημένο. Τώρα είναι ζωντανά τα φωνητικά. Σωστά. Έτσι δεν είναι, έτσι το κάνουν. Και η παραγωγή είναι. Υπήρχε ο μαέστρος επάνω. Ήταν ωραία. Λοιπόν, παιδιά, τέλος για σήμερα. Τέλος για το πρώτο τελευταίο πειρατικό βινίλιο της σεζόν. Σας ευχαριστούμε για μια ακόμα φορά μέσα από την καρδιά μας. Θα είμαστε αύριο 11.30 ώρα εδώ ραντεβού για να κλείσουμε τη σεζόν και στο πειρατικό βινίλιο. Αυτά, παιδιά. Όνειρα γλυκά. Άντε, πολλά φιλιά. Τα λέμε. Γεια.